Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι σε όλους. Εδώ είμαστε φυσικά όπως πάντα, όπως και κάθε μεσημέρι, εκπομπή αναλυτής για να δούμε όλα τα θέματα της τρέχουσας επικαιρότητας. Σήμερα ημέρα Τρίτη, 28 Μαρτίου 2023 και είχαμε και εξελίξεις και ανακοινώσεις. Να καλησπερίσω τη συνάδελφο, την Μαρία Βλαμίτσου. Μαρία, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα Απόστολε, καλησπέρα σε όλους τους τηλεθεατές. Η σημερινή ημέρα είναι χαρμόσυνη ημέρα, έτσι, κάτι σαν εθνική επέτειο να το πούμε, γιατί επιτέλους αποφασίστηκε η ημερομηνία των εκλογών, αγαπητοί φίλοι. Προτού την ανακοινώσουμε, να πούμε χρόνια πολλά στις γιαγιάδες, που σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα των γιαγιάδων, και αυτό της γιαγιάς. Έτσι όπως έχει γίνει μετά τη μητέρα και τον πατέρα, υπάρχει και τώρα γιορτή κάθε για μέρα. Κάθε μέρα, πολλά, ναι, κάθε μέρα λοιπόν, είναι μια γιαγιά μου. Παγκόσμια ημέρα, αλλά εντάξει, οι γιαγιάδες είναι ουσιαστικές, παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στην ψυχή μας, ψυχική μας υγεία και ηρεμία και ειδικά όταν έχουμε μια καλή γιαγιά. Έτσι. Πάντως, επειδή γνώρισα εγώ την γιαγιά σου Απόστολη, είναι εξαιρετική και να της ευχηθώ και εγώ χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά λοιπόν στη γιαγιά μου, να είναι γερή, δυνατή πάνω απ' όλα. Τώρα, περνάμε λίγο και στο κομμάτι των εκλογών. Είχαμε επιτέλους την ανακοίνωση της ημερομηνίας. Τώρα, μετά από πολλή σκέψη, μετά από συσκέψεις, γρήγορα, επιπόλαια, δεν ξέρω, πάντως αποφασίστηκε, έτσι. Γρήγορα γιατί δεν θα ίσως, το έλεγα, η αλήθεια είναι, ναι. Γιατί αρχίσαμε κιόλας να γίνει τον Απρίλιο, νομίζω, και τον Μάρτιο. Ναι, και απλά περιμέναμε ότι λίγο πάλι και η συγκεκριμένη ημερομηνία δεν θα την τραβούσε λίγο το κυβερνητικό σχήμα μας. Πληροφορίες κάναν λόγω της 28 Μαΐου ίσως να είχαμε την πρώτη κάλπη. Τελικά αυτό έγινε μια εβδομάδα νωρύτερα, 21 Μαΐου. Τέλος πάντων, οι επικοινωνιολόγοι τους αυτό τους είπανε, αυτό κάνανε, 21 Μαΐου. Έχουμε και τη δήλωση του Πρωθυπουργού, θα την ακούσουμε σε πολύ λίγο σχετικά και με την ανακοίνωση των εκλογών και θα πάρουμε και απόψεις και από τους υποψηφίους βουλευτές και από την Καβάλα και ευρύτερα της περιφέρειας, γιατί όντως βλέπουμε ότι πλέον και επίσημα μπαίνουμε σε μια προεκλογική περίοδο και τυπικά, γιατί τόσο καιρό ήμασταν άτυπα, Μαρία. Ναι, γιατί και από την στιγμή που ανακοινώθηκε αυτό το χαρμόσυνο, υπήρξε έτσι ένας πανικός και ένα άγχος από τους τοπικούς μας υποψηφίους. Αυτό πρέπει να το πούμε. Γι' αυτό και εμείς μπήκαμε στη διαδικασία να έχουμε κάποιους εξ αυτών στην εκπομπή μας, για να δούμε και το είναι έτοιμοι, το πώς το αισθάνθηκαν και το αν μπορούν να ανταπεξέλθουν τουλάχιστον μέχρι τις 21 Μαΐου. Αν το περίμεναν, που εντάξει, λίγο πολύ, μια εβδομάδα πάνω, μια εβδομάδα κάτω, το περίμεναν. Πάντως, δεν σχολίασες, Μαρία, και την ημερομηνία, έτσι, γιατί και η ημερομηνία σημαίνει κάτι. 21 Μαΐου. Μαΐου. Είναι η γιορτή Κωνσταντίνου και Ελένης. Έχουμε και γιορτή δηλαδή. Μήπως... είδες, δεν το συνδύασα καθόλου, Απόστολε. Φυσικά. Μία ημερομηνία που σε όλα τα χρόνια της ζωής του ο Κυριάκος Μητσοτάκης έτσι, την γιόρταζε. Κωνσταντίνου και Ελένης. Λόγω του πατέρα του. Οπότε, πιθανόν να την είδε και ως σημάδι τη συγκεκριμένη ημερομηνία. Αναμένουμε λοιπόν να δούμε. Λέμε πληροφορίες μας... κίτρινα πράγματα λέμε. Πληροφορίες επίσης αναφέρουν ότι την επόμενη εβδομάδα πολύ πιθανό να έχουμε και τις ανακοινώσεις των ψηφοδελτίων για τη Νέα Δημοκρατία, γιατί η Νέα Δημοκρατία είναι το μοναδικό. Δεν καθυστέρησε πάρα πολύ. Καθυστέρησε αρκετά να βγάλει τα ψηφοδέλτια, η αλήθεια είναι. Βέβαια, ο κύριος Μπρατάκος, ο οποίος έχει αναλάβει εξ ολοκλήρου, ο σύμβουλος του Πρωθυπουργού, έχει αναλάβει εξ ολοκλήρου την διαδικασία για κάποια ψηφοδέλτια, ολοκληρωμένα ψηφοδέλτια με ονόματα νέα, τα οποία θα στελεχώσουν βέβαια τη Νέα Δημοκρατία και έχουν πιθανότητες για εκλογή και στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Πολλά ονόματα έχουν πέσει. Υπάρχουν δημοσκοπήσεις οι οποίες τρέχουν και για την Καβάλα. Θέλω όμως πρώτα να ακούσουμε τα όσα είπε ο Πρωθυπουργός και να επιστρέψουμε για να σχολιάσουμε και αυτές τις φήμες, οι οποίες βέβαια φήμες δεν θα είναι από την ερχόμενη εβδομάδα που θα έχουμε και ανακοίνωση ψηφοδελτίων. Για πάμε να ακούσουμε. Η χώρα και οι πολίτες χρειάζονται καθαρούς ορίζοντες. Και σε πείσμα όσων διέδιδαν τα αντίθετα σενάρια, οι εθνικές εκλογές θα διεξαχθούν στη λήξη της ετραετίας, όπως εξ αρχής είχα δεσμευθεί, θα γίνουν την Κυριακή 21 Μαΐου. Και αν χρειαστεί δεύτερη αναμέτρηση,
ώστε να ακυρωθεί η περιπέτεια της απλής αναλογικής. Αυτή θα πραγματοποιηθεί το αργότερο μέχρι τις αρχές Ιουλίου. Πρόκειται για έναν προγραμματισμό απόλυτα συνεπή με τις συνταγματικές προθεσμίες, που ταυτόχρονα όμως συνυπολογίζει και μια σειρά από σοβαρά γεγονότα της κοινωνικής και οικονομικής ζωής, όπως οι πανελλαδικές εξετάσεις και η έναρξη της τουριστικής περίοδου. Λοιπόν, αυτά δήλωσε ο Πρωθυπουργός. Πρώτες κάλπες 21 Μαΐου, δεύτερες κάλπες αρχές Ιουλίου, 2 Ιουλίου η πιο πιθανή ημερομηνία, και βλέπουμε. Πάντως έτσι και ήρεμο τον είδα και έχει ένα ύφος κάπως. Είναι αγχωμένος, Απόστολε, και είναι λογικό. Όπως είναι και τα στελέχη του, είναι και ο ίδιος. Γιατί με όλα τα τελευταία τραγικά γεγονότα, τα οποία κανείς μας δεν τα έχει ξεχάσει, σε αυτό να είστε σίγουροι, κυρίες και κύριοι, τα οποία τρέχουν και σκαλίζονται και μπαίνουν στη διαδικασία της ανάλυσης και της τελικής ετοιμιγορίας, και οι ίδιοι τους έχουν το άγχος το συγκεκριμένο. Και άλλωστε, Απόστολε, εμείς εδώ καθημερινά συζητάμε με, με τους ανθρώπους που φέρνουμε από τον πολιτικό χώρο, ότι υπάρχει πολιτική αναξιοπιστία, έτσι. Αυτό το λένε όλοι, η αλήθεια είναι. Δεν έτσι, το έχουν πει όλοι. Πρέπει τώρα, τι πρέπει να αποδείξει τώρα η Νέα Δημοκρατία, τι πρέπει να αποδείξει το ΠΑΣΟΚ, τι πρέπει να αποδείξει ο ΣΥΡΙΖΑ στους Έλληνες ψηφοφόρους. Έτσι. Μετά λοιπόν, από όλα αυτά τα οποία έχουν γίνει και έχουν, έχουμε γυρίσει και στο παρελθόν. Απόστολοι, πούμε, και είδαμε ότι ξεκίνησαν και από πολύ πιο παλιά, έτσι. Αυτό. Να πούμε ότι ήδη ένα μεγάλο μέρος των ψηφοδελτίων των κομμάτων έχει ανακοινωθεί. Mm. Μιλάμε και για το ΣΥΡΙΖΑ και για το ΠΑΣΟΚ και για τα υπόλοιπα κόμματα, όμως Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, Ελληνική Λύση, μέρα 25, αλλά και τα υπόλοιπα κόμματα έχουν ανακοινώσει το σύνολο της χώρας και ανακοινώνουν ακόμα υποψηφίους. Η Νέα Δημοκρατία όμως, είναι αυτό το οποίο είπαμε νωρίτερα, Μαρία, άργησε. Άργησε γιατί ενδεχομένως, όπως είπαμε, ψάχνει να βρει και τα κατάλληλα πρόσωπα τα οποία πιστεύει ότι θα διεκδικήσουν την ψήφο των πολιτών. Ή απλά άργησε γιατί είχε τρύπες κενά και τώρα προσπαθεί να βρει, ή δεν ήταν ευχαριστημένη από κάποια πρόσωπα, ακριβώς, και τώρα προσπαθεί ακριβώς να βρει πρόσωπα όπως τα θεωρεί και η ίδια ικανά για να στελεχώσουν τα ψηφοδέλτια. Και οι πληροφορίες μας κάνουν λόγο ότι. Και αγνά. Πρόσεξε το. Μπράβο. Αγνά πρόσωπα. Νέες μορφές. Να μην είναι απαραίτητα, να μην αποτελούν το πολιτικό παρελθόν ενδεχομένως, το οποίο ήταν κάποιοι ενδεχομένως πρώην βουλευτές. Δίνει σε αρκετούς, να πούμε, σε αρκετά ψηφοδέλτια στην περιφέρεια και σε αυτούς τους πρώην βουλευτές να εκδικήσουν την ψήφο των πολιτών, αλλά δίνει και την ευκαιρία και σε νέα πρόσωπα, τα οποία ενδεχομένως θα δούμε και πρώτη φορά και ίσως είναι και εκπλήξεις, θα πω εγώ. Τελικά δεν ξέρουμε αν θα κατέβει ο κύριος Καραμαλής, έτσι. Ο κύριος Καραμαλής, δεν έχουμε κάποιο το νέο απόστολο. Αυτό το οποίο γνωρίζουμε είναι ότι κατά πάσα πιθανότητα θα είναι υποψήφιος στις επόμενες εκλογές. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Ναι. Προς το παρόν, τουλάχιστον για την Περιφερειακή Ενότητα Αντοσερών, φυσικά μιλάμε. Δεν έχει αλλάξει κάτι εκεί. Mm. Θα το δούμε βέβαια, θα δούμε τι θα γίνει τώρα και με την ψήφο του σεραϊκού λαού. Όμως, να πάμε λίγο στην καβάλα. Γιατί, όπως είπαμε, γίνονται δημοσκοπήσεις. Γίνονται δημοσκοπήσεις οι οποίες το προηγούμενο διάστημα ρωτούν τους πολίτες, βάζουν ενδεχομένως κάποια ονόματα επιτάπητος για το ποια ενδεχομένως πιστεύουν ότι έχουν τη δυνατότητα να εκλεγούν. Εκτός βέβαια από τα τρία ονόματα των ενεργεία βουλευτών που θα είναι εκ νέου υποψήφιοι, ο λόγος και τον κύριο Παναγιωτόπουλο, τον κύριο Πασχαλίδη και τον κύριο Λαζαρίδη, υπάρχουν και άλλα ονόματα στο τραπέζι. Μεταξύ αυτών είναι το όνομα του κύριου Ζησίμου, ο οποίος ήταν υποψήφιος πρόεδρος του επιμελητηρίου Καβάλας και μέλος του ΔΣ του επιμελητηρίου, ο κύριος Ζησίμου. Έχει πέσει στο τραπέζι αυτό το όνομα για το θέμα του υποψηφίου και του κύριου Τσουμάκη όμως, ο οποίος επίσης είναι μέλος του επιμελητηρίου Καβάλας στην παράταξη του κύριου Κίμωνα Παπαδόπουλου συγκεκριμένα για το επιμελητήριο και υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος ήταν στις εκλογές του 19, πρόεδρος Βιοπά Καβάλας. Αυτά είναι τα ονόματα των ανδρών που ρωτούσαν ενδεχομένως στη δημοσκόπηση για την Καβάλα. Και έχουμε και γυναίκες. Γυναίκες είναι η κυρία Χατζη Κωνσταντίνου, η οποία
Κατά πάσα λίγο πολύ, ναι, το γνωρίζουμε φυσικά, αυτό, το ότι η Μέρη Χατζηκωνσταντίνου πολύ δραστήρια. Μπράβο. Και νομίζω ότι και η ίδια της γνώριζε ότι θα είναι σίγουρα μέσα στην λίστα, έτσι, των υποψηφίων. Το όνομα της κυρίας Βρανά, Ειρήνη Βρανά, μέλος του Δέλτα Σίγμα του οργανισμού Λιμένος Καβάλας, η κυρία Βρανά, η οποία να πούμε ότι και σε εμάς εδώ στο πρώτο θέμα συγκεκριμένα είχε πει ότι υπάρχει ενδιαφέρον από πλευράς της για να είναι υποψήφια βουλευτή στην Καβάλα. Και το είχαμε πει, το είχαμε ανακοινώσει το όνομα της κυρίας Βρανά ως πιθανότητα να κατέβει και να ενταχθεί μέσα στο ψηφοδέλτιο εδώ και πάρα πολύ καιρό, Απόστολε. Και μέσα από το πρώτο θέμα που το βγάλατε εσείς και μέσα από τον αναλυτή. Ακριβώς. Και οπότε, τέλος, ναι, έχουμε και ένα ακόμη όνομα το οποίο αποτελεί ενδεχομένως ένα ερωτηματικό. Είναι μιας κοπέλας, μιας κυρίας, της κυρίας Δελικάρη, η οποία δεν γνωρίζουμε παραπάνω πράγματα. Σίγουρο και αυτό. Είναι αυτά τα νέα πρόσωπα τα οποία λέγαμε, αν θέλεις, έτσι. Είναι εντάξει, αυτό τώρα είναι και ένα ρίσκο. Ίσως να θέλει να κλείσει και το ψηφοδέλτιό του. Είναι όμως νέα πρόσωπα μέσα. Βλέπω ότι παίζει και με τις γυναίκες, ειδικά στον νομό της Καβάλας. Ακριβώς. Μιλάμε και τώρα για τρεις γυναίκες. Αν πάρουν ενδεχομένως και οι τρεις αυτή τη δυνατότητα, όντως παίζει αρκετά με το γυναικείο, αν θέλετε, στοιχείο, με το γυναικείο κομμάτι στο ψηφοδέλτιο της Νέα Δημοκρατία στην Καβάλα. Θα το δούμε, βέβαια. Θα δούμε τι θα γίνει. Αναμένουμε αυτά όσον αφορά την Καβάλα για τη Νέα Δημοκρατία, γιατί αντίστοιχα, να πούμε, συμβαίνουν και στις υπόλοιπες περιφερειακές ενότητες και στη Δράμα. Έχουμε, βέβαια. Δεν ξέρω αν έχουμε τον συνάδελφο από την Ροδόπη, παιδιά. Ωραία. Θα το δούμε. Ναι. Ωραία. Και στη Δράμα υπάρχει ρεπορτάζ. Θα μας πει ο Κώστας Τοτοκότσης και από τη Ροδόπη τι γίνεται. Ναι. Για την, γιατί και εκεί πάνω έχουν διάφορες καταστάσεις, έτσι, που προσπαθούν να τις βάλουν σε μία σειρά. Τώρα εμείς προσπαθούμε ουσιαστικά να λύσουμε το γρίφο των ψηφοδελτίων, από ό,τι καταλαβαίνεις, και βάσει δημοσκοπήσεων. Γιατί δημοσκοπήσεις, επαναλαμβάνω, γίνονται στην περιφέρεια, ονόματα τα οποία έχουν πέσει στο τραπέζι. Για να δούμε η θετική ή η αρνητική άποψη για αυτούς. Ναι, πάντως το ΠΑΣΟΚ είναι πιο σταθερό, Απόστολε. Το ΠΑΣΟΚ είναι το πρώτο κόμμα, έτσι, το οποίο ανακοίνωσε τις ψηφοδέλτια. Ανακοίνωσε, είπε τους συγκεκριμένους, τους βασίστηκε, τους παρουσίασε, έτσι, οι άνθρωποι γνωστοί και μη πρωτοεντασσόμενοι. Αλλά το ΠΑΣΟΚ έχει μία σταθερότητα. Ακριβώς. Τώρα, και επειδή μιλάμε τώρα για το ΠΑΣΟΚ, να θέλετε λίγο να δούμε, παιδιά, και από τον φάκελο των ειδήσεων. Χθες φιλοξενήθηκε ο κύριος Παπουτσής, τον οποίο θα ακούσουμε και αργότερα, γιατί θα μας κάνει και μια τοποθέτηση και για το κομμάτι των εκλογών. Φιλοξενήθηκε στην εκπομπή Εξελίξεις με τον Γιάννη Χατζημανού, αλλά αναφέρθηκε λίγο σε κάποια θέματα που αφορούν και το εκλογικό κομμάτι, αλλά και για τις δηλώσεις του Ανδρουλάκη, έτσι. Κύριος Παπουτσής, υποψήφιος βουλευτής με το ΠΑΣΟΚ, δικηγόρος του επάγγελμα, αλλά και πολιτευτής πάρα πολλά χρόνια. Γνωρίζει πολύ καλά, έχει δηλαδή τα πατήματά του, γνωρίζει πολύ καλά τα του νομού. Και νομίζω ότι θέλει και να προσφέρει, από ό,τι μας είπε και εδώ ο κύριος Παπουτσής, έχει μια αντίληψη και μια ευαισθησία. Έχει ιδιαίτερη σημασία, να πούμε, και αυτό το οποίο με έκανε εντύπωση εμένα προσωπικά, το γεγονός ότι εάν και εφόσον υπάρχει κυβέρνηση συνεργασίας και οριστούν πρώην υπουργοί του ΣΥΡΙΖΑ, για παράδειγμα, επί κυβέρνηση και Παπανδρέου, για παράδειγμα, ο κ. Δραγκούσης ανέφερε ονόματα, κ. Γιανακοπούλου ή η κυρία Τζάκρη κτλ. Ο ίδιος θα παραιτηθεί από βουλευτής. Έκανε μια τέτοια δήλωση, την οποία δεν την έχουμε ξανακούσει. Αυτό. Την ακούσαμε τώρα μόνο διαστόματος του κ. Παπουτσή. Τώρα στο συγκεκριμένο απόσπασμα που θα δούμε, νομίζω ότι το αναφέρει αυτό, έτσι. Πάμε λίγο να δούμε το απόσπασμα και επιστρέφουμε να δούμε και στην Κομωτινή το αντίστροφο μέτρηση για τις εκλογές. Όχι, παιδιά, να δούμε το ρεπορτάζ. Καλεσμένος στην εκπομπή Εξελίξεις με τον Γιάννη Χατζημανουήλ ήταν το βράδυ της Δευτέρας ο υποψήφιος βουλευτής Καβάλας του ΠΑΣΟΚ Δημήτρης Παπουτσής. Αρχικά ο κύριος Παπουτσής αναφέρθηκε στο ενδεχόμενο διορισμού άλλου πρωθυπουργού, όπως έγινε με τον Λουκά Παπαδήμο και την κυβέρνηση Γιώργου Παπανδρέου. Εγώ, κύριε Χατζημανουήλ, σας θυμίζω ότι ο Γιώργος Παπανδρέου ήταν υπουργός μιας μεγάλης και ισχυρής αυτοδύναμης κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας το 9-12. Με τις πρώτες δυσκολίες αυτών των δραματικών στιγμών που περιγράψαμε προηγουμένως μαζί, φύγαν κάποιοι βουλευτές, αλλά ο κύριος Πανδρέου, όταν αποφάσισε να προτείνει στα κόμματα της Βουλής που θα μπορούσαν να συμμετάσχουν σε μια κυβέρνηση συνεργασίας, και το έκανε με δική του καθαρά προσωπική επιλογή και έχοντας δική μας ψήφο εμπιστοσύνης μέχρι τέλους, ήταν αρχηγός και πρωθυπουργός της χώρας μιας αυτοδύναμης κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας. Και θέλησε αυτήν να την απολέσει για να πάμε σε μια κυβέρνηση συνεργασίας. Έτσι δεν έγινε.
Τότε γιατί δηλαδή αυτό ήταν κάτι φυσιολογικό, δεν αντέλεξε κανείς. Ακόμη και από τον χώρο της Νέας Δημοκρατίας ήμασταν πολλοί εμείς που λέγαμε του Παπανδρέου: όχι, δεν πρέπει να παραιτηθείς και πρέπει να μείνεις μέχρι τέλους. Και όσοι έχουν το πλεμόνι να σε ρίξουν, ας το κάνουν μέσα στη Βουλή, αν έχουν το πολιτικό ανάστημα να το κάνουν αυτό το πράγμα. Εν τούτης, θεώρησε για το καλό της χώρας να αποποιηθεί της δικής του αυτής ιδιότητας που ήταν πρωθυπουργός εκλεγμένος από το λαό. Και πήγαμε στην κυβέρνηση Λουκά Παπαδήμου. Τότε δηλαδή δεν ενοχλήθηκαν όλοι αυτοί οι οποίοι ρίχνουν σήμερα κροκοδίλια δάκρυα γιατί ο Ανδρουλάκης είπε ναι, μπορούμε να πάμε σε μια κυβέρνηση εθνικής συνεννόησης, εθνικών προτεραιοτήτων. Στη συνέχεια, ο κ. Παπουτσής εξήγησε την περίπτωση παραίτησής του από τα βουλευτικά έδρανα εφόσον οριστούν υπουργοί, πρώην υπουργοί του Παπανδρέου και μετέπειτα του ΣΥΡΙΖΑ. Σαν τον Παπουτσή υπάρχουν και άλλοι στο Πασόκ που θα είναι βουλευτές. Θα πει ο κ. Τσίπρας, αφού έχω την εμπιστοσύνη σας να ηγηθώ μια κυβέρνηση ως πρωθυπουργός, είναι λίγο πολύ και κουμάντο μου το ποιους θα κάνω υπουργούς. Και πιάνει λοιπόν ο κ. Τσίπρας και λέει. Υπουργός Ραγκούσης Γιάννης, υπουργός Μαριλίζα Ξενογεννακοπούλου, υπουργός Θεοδώρα Τζάκρη και διάφοροι άλλοι. Αυτά είναι υπουργοί και της κυβέρνησης Γιώργου Πανδρέου, στους οποίους έχω δώσει εγώ τρεις φορές ψήφο εμπιστοσύνης. Μετά αυτοί φύγανε, μας αφήσανε εμάς με το μουτζούρι στα χέρια και πήγανε στο ΣΥΡΙΖΑ αναζητώντας βουλικό στασίδι. Και προσέξτε, στο ΣΥΡΙΖΑ έχουν τόσο ψηλά το συλλογικό τους αυτοσεβασμό, τους βγάζουν πρώτους στις κεντρικές επιτροπές, στα συνέδρια τους και όλα αυτά. Τους κάνει αυτούς λοιπόν ο κύριος Τσίπρας υπουργούς. Και πρέπει να πάω εγώ σαν βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου αύριο να τους ξαναδώσω τέταρτη φορά ψήφο εμπιστοσύνης. Κάπου πρέπει να υπάρχει ένα λάθος. Ποιος θα μου το πει το λάθος, κύριε Χατζημανουήλ, ποιος έχει κάνει λάθος? Ο Παπουτσής που τους έδωσε τρεις φορές ψήφο εμπιστοσύνης στην κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου? Αυτοί που φύγαν τότε και πήγαν και γίνανε πρωτοκλασσάτα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ? Ο Τσίπρας που τους ξανακάνει υπουργούς ενώ ήταν υπουργοί του Γιώργου Παπανδρέου που κατέστρεψαν τη χώρα? Ο Ανδρουλάκης που θα τους δώσει ψήφο εμπιστοσύνης, ο Παπουτσής που θα τους δώσει τέταρτη φορά ψήφο εμπιστοσύνης? Κάπου πρέπει να υπάρχει ένα λάθος. Κοιτάξτε. Μου λέτε ξεκάθαρα ότι δεν θα δώσετε ψήφο εμπιστοσύνης. Εννοείται. Αυτό μου λέτε. Ξεκάθαρα. Εννοείται. Μια ξεκάθαρη απάντηση. Εννοείται. Θα παραδώσω την έδρα μου, κύριε Χατζημανουήλ, να σου το πω και πιο δημόσια. Και αυτοδεσμευόμενος. Σε ένα τέτοιο θεωρητικό ενδεχόμενο, για να ξέρουν και οι ψηφοφόροι του Πασόκ στην Καβάλα ποιους και τι ψηφίζουν, δηλώνω απερίφραστα ότι εγώ ψήφο εμπιστοσύνης σε μια τέτοια κυβέρνηση που θα μου στηρίσει ισόβια το στοιχείο του προσωπικού αυτοσεβασμού, δεν υπάρχει περίπτωση να δώσω. Ο υποψήφιος βουλευτής Καβάλας του ΠΑΣΟΚ αναφέρθηκε και στις δηλώσεις του Ανδρέα Λοβέρδου, ξεκαθαρίζοντας ότι μπορεί να λέει ο καθένας ελεύθερα τη γνώμη του χωρίς κίνδυνο διαγραφής στο ΠΑΣΟΚ. Ο Ανδρέας Λοβέρδος έχει μια διαδρομή τρεις περίπου δεκαετίες, θα έλεγα, από θέσεις ευθύνης, τόσο στην λειτουργία του ΠΑΣΟΚ, όσο και κυρίως. Καθηγητής σταγματικού δικαίου, έτσι. Ως μέλος των κυβερνήσεων και του Κώστα Σιμίτη και του Γιώργου Πανδρέου. Κατά περίπτωση και κατά καιρούς εκφράζει κάποιες θέσεις οι οποίες δεν είναι κατά ανάγκην απόλυτα εναρμονισμένες με τις γενικότερες θέσεις έτσι όπως τις συζητούμε μέσα στο ΠΑΣΟΚ ή αν θέλετε τις εκφράζει η ηγεσία μας υπό τον Νίκο Ανδρουλάκη και τα συλλογικά μας όργανα. Αυτό όμως, κατά τη γνώμη μου, νομίζω ότι είναι κάτι που μπορεί να θεωρείται και αυτονόητο και σύνηθες να εκφράζουν τα στελέχη μας θέσεις, οι οποίες, αν θέλετε, στο πλαίσιο ελεύθερου διαλόγου που θα πρέπει και να χαρακτηρίζει τα δημοκρατικά κόμματα, να μπορεί να αναπτύσσεται ακόμη και με όρους δημοσιότητας πέρα από τα συλλογικά μας όργανα εμείς. Λοιπόν, τοποθέτηση και για τον κύριο Λοβέρδο από τον κύριο Παπουτσή, να πούμε χθες στην εκπομπή Εξελίξεις. Κανένας κίνδυνος διαγραφής, απολύτως, είπε ο κύριος Παπουτσής. Υπάρχει μια εσωτερική πάντως, ναι, και αυτό κατάσταση, με τον Λοβέρδο, λίγο περίεργη τώρα, με τον κύριο Λοβέρδο. Ενώ τα πράγματα πήγαιναν λίγο πιο ήρεμα και πιο χαλαρά στον χώρο του Πασόκ Κινάλι, δεν ξέρω, ξαφνικά άρχισαν μέσα τα εσωτερικά τους. Ίσως, Απόστολε, γιατί αρχίσαν να αισθάνονται ότι μπαίνουν και αυτοί ενεργά στο παιχνίδι. Έτσι, και ότι μπορεί να υπάρξει και καρέκλα ή καρέκλες για αυτούς. Και έτσι άρχισαν οι τριγμοί εκ των έσω για το ποιος θα μπει από πάνω από τον άλλον και τι ποιον θα... Η δήλωση του κύριου Παπουτσή θα εκδιώξει. Δείχνει ότι υπάρχει πάντως μια διαφορετική στάση και στο εσωτερικό του ΠΑΣΟΚ και πολλά είχαμε ακούσει για συγκυβέρνηση ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ. Αφού είπε ο κύριος Παπουτσής τώρα, δεν θα δεχθεί ενδεχομένως ο ίδιος κάποια υπουργοποίηση των πρώην υπουργών επί ΣΥΡΙΖΑ και επί Παπανδρέου, όπως τον κύριο Ραγκούση, την κυρία Ξενογεννακοπούλου, την κυρία Τζάκρη. Δεν θα το ανεχτεί αυτό, είπε ο κύριος Παπουτσής. Εντάξει. Να δούμε λοιπόν τι θα γίνει. Τώρα,
Πάμε λίγο να καλησπερίσουμε, να δούμε και στην Κομωτινή τι γίνεται με τα ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας, τι γίνεται γενικά με τα ψηφοδέλτια, με την κατάσταση εκεί μετά από την ανακοίνωση των εκλογών από τον Πρωθυπουργό. Κώστας Τοτοκότσης μας δίνει το ρεπορτάζ. Κώστα, καλησπέρα. Έλα, Κώστα μου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Απόστολε, καλησπέρα, Μαρία. Βρισκόμαστε στο. Γιατί βρέχει έξω σήμερα στην Κομωτινή. Είμαστε και στο κύριο της Νομαρχίας. Πολλές ζυμώσεις. Ο κ. Σερίφτη ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης 21 Μαΐου Κωνσταντίνου Κερλένης, σημαδιακή ημερομηνία. Θα γιόρταζε ο ύμνος Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Οπότε το κάθε πράγμα πέσει το ρόλο του. Το είπαμε πριν, Κώστα, αυτό το συγκεκριμένο. Ακριβώς. Είμαι μέσα στο μυαλό σας, ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Πολλές ζυμώσεις. Με τα ψηφοδέλτια εκεί πέρα. Μια που ανέφερες Απόστολα από τη Νέα Δημοκρατία. Οριστικά το ψηφοδέλτιο θα ανακοινωθεί αρχές της ερχόμενης εβδομάδας. Δηλαδή, ο μόνος σίγουρος είναι ο Ευρυπίδης, ο Στυλιανίδης, ο νυν βουλευτής Νέας Δημοκρατίας Νούμερο Δόπης, καθώς και ο Μουσταφά ο Κατρατζή, λογιστής στο επάγγελμα φοροτεχνικός. Από εκεί και πέρα υπάρχει ποσόστος, υπάρχει μια γυναίκα μουσουλμάνα, δεν υπόθηκε το όνομα, ενώ προαλήφονται τόσο ο κύριος Λουρίκας, ο πρόεδρος του ΤΕ Θράκης, όσο και ο Φάνης ο Κοφίδης. Οριστικά θα έχουν το ψηφοδέλτιο, από ό,τι πληροφορηθήκαμε και από τον πρόεδρο της ΔΕΠ, τον Γιάννη Τζαμπάζη, αρχές της ερχόμενης εβδομάδας, όσον αφορά τη Νέα Δημοκρατία. Το μόνο σίγουρο να πούμε εδώ στο. Τελικά ναι. Ακριβώς. Το μόνο σίγουρο, Μαρία και Απόστολε, είναι το Πασόκ Κινάλ, ο Ιλχάν Αχμέτ, ο Γιώργος ο Πεταλωτής, ο Γιώργος ο Μανανάς, η Σιμπέλη Μουσταφάογλου, καθώς και η Ευαγγελία η Μουτουσίδου. Τα 5 ονόματα που είναι στο ψηφοδέλτιο του Πασόκ Κινάλ, εδώ στον Ομό Ροδόπης. Και να πούμε ότι από την ελληνική λύση, σίγουρος υποψήφιος είναι ο Γιώργος Ελευθεράκης, είναι χειρουργός, γιατρός στη Θεσσαλονίκη, βάζει υποψηφιότητα με την ελληνική λύση εδώ στον Ομό Ροδόπης. Τα μόνα σίγουρα είναι αυτά. Και ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ, ναι, και ο ΣΥΡΙΖΑ, ακριβώς Απόστολε. Είναι τα 4 από τα 5 ονόματα, είναι γνωστά. Είναι ο Δημήτρης Σουχαρίτου, είναι βουλευτής. Δεν έκλεισε δηλαδή και ο ΣΥΡΙΖΑ στην Ροδόπη, έτσι, Κώστας. Ακριβώς είναι τα 4 από τα 5 ονόματα. Οπότε, έτσι, για δώσ' μας λίγο, Κώστα, εκεί, ποιες είναι οι πληροφορίες σου, δώσ' μας λίγο το κλίμα το προεκλογικό των υποψηφίων, τώρα και μετά την επίσημη ανακοίνωση. Το κλίμα το προεκλογικό, ο κόσμος, ακριβώς, ο κόσμος δεν συμμετέχει τόσο, υπάρχουν σχόλια στις καφετέρες, έξω στο δρόμο, όλοι μιλούν για μεγάλη αποχή, δηλαδή γύρω στο 40%. Ναι. Και είδομεν στις 21 Μαΐου, βέβαια θα υπάρχουν και επαναληπτικές, ως γνωστόν με τον εκλογικό νόμο, την απλή αναλογική, και θα πάμε ύστερα εκτός απρόπτου, πρέπει να είναι γύρω στις 2 Ιουλίου. Και βέβαια η διάλυση της Βουλής, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι τη Μεγάλη Δευτέρα στις 10 Απριλίου. Πάντως δεν υπάρχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Αυτό το έχουμε διαπιστώσει και εμείς εδώ, στον νομό της Καβάλας. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον από τους πολίτες. Σχολιασμοί, Μαρία, υπάρχουν πάρα πολλοί, αλλά ο κόσμος έχει απειδήσει. Ειδικά σχολιάζουν βέβαια μετά τη τραγωδία στα Τέμπη, ότι τα περισσότερα κόμματα θα ενισχυθούν, μάλλον τα μικρά κόμματα και ειδικά τα μεγάλα κόμματα, δηλαδή Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ, Κινάλ, θα έχουν απώλειες. Ναι, αυτό σχολιάζει ο κόσμος τουλάχιστον εδώ στον Ομόροδο. Θα πρέπει να κάνουν τώρα αγώνα δρόμου και οι υποψήφοι που είναι ειδικά σε αυτά τα κόμματα τα μεγάλα για να μπορέσουν οι πιο κρίσιμες, θα έλεγα, και περίεργες. Έτσι, Μαρία. Περίεργες και κρίσιμες εκλογές, θα έλεγα. Ναι. Για να δούμε, Κώστα, για να δούμε τι θα γίνει. Μας έδωσες και το ρεπορτάζ από εκεί. Αναμένουμε τώρα να δούμε. Αριστοδημέτης έχει ξεκινήσει 21 Μαΐου και επίσημα οι κάλπες, οι πρώτες κάλπες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Κωστή. Ευχαριστούμε. Καλό μεσημέρι από Κομωτινή. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστούμε για το ρεπορτάζ. Πάμε να περάσουμε στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι. Επιστρέψαμε, εκπομπή Αναλυτής Συνέχεια, ένα λεπτό μετά τις 3 το μεσημέρι, Τρίτη σήμερα, 28 Μαρτίου 2023. Και θα πάμε τώρα σιγά σιγά να παίρνουμε λίγο και τις απόψεις των πολιτικών, να δούμε πώς τις αντιμετώπισαν οι συγκεκριμένοι και φυσικά το περίμεναν, αλλά έτσι ένα σχόλιο πολιτικό, γιατί επίσημα πλέον 21 Μαΐου πάμε σε εκλογές, έτσι. Λοιπόν, πάμε να καλησπερίσουμε αρχικά τον υποψήφιο βουλευτή Καβάλας του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Δημήτρη Εμμανουηλίδη, για ένα πρώτο σχολιασμό. Καλησπέρα, καλησπέρα, κύριε Εμμανουηλίδη. Καλησπέρα σας, κυρία Βλαμίτσου, κυρία Τζεμιδάκη, και στους τηλεθεατές μας.
Ωραία. Για έτσι κάντε μας ένα σχολιασμό, κύριε Εμμανουηλίδη, για το τι μελιγενέστε τώρα. Τώρα τι κάνουμε, τρέχουμε όλα τα πολιτικά κόμματα και όλοι οι συνδυασμοί. Επιτέλους ο Κύβος ρίφει, 21 Μαΐου οι εκλογές και νομίζω ότι το μήνυμα που θα σταλεί είναι στον κύριο Μητσοτάκη που το βλέπω εδώ και στην εικόνα. Ναι, έχουμε το διάγγελμά του, γι' αυτό και το έχουμε. Χαιρέτα την Αλεξάνδρεια που φεύγει ή την Αλεξάνδρεια που κάνεις. Και μαζί με αυτό τον αποχαιρετισμό νομίζω ότι θα σημάνει και η απαρχή μιας ανάταξης της κοινωνίας και της χώρας την επαύριο των εκλογών, που θα είναι λυτρωτική η απόφαση που θα πάρει το εκλογικό σώμα για μια νέα πορεία, η οποία δεν θα έχει καμιά σχέση επιτέλους με αυτά που βιώσαμε τα 4 χρόνια διακυβέρνησης αυτής της μονοκομματικής κυβέρνησης, ναι, της κυβέρνησης αυτοδυναμίας που μόνο δεινά έχει επισχύρει στον τόπο. Κύριε Εμμανουηλίδη, τώρα έτσι μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ εδώ και στο νομό της Καβάλας επικρατεί έτσι κάποια αναστάτωση, κάποια κινητικότητα, υπάρχει άγχος? Βεβαίως και η κινητικότητα είναι δεδομένη και το άγχος υπό την έννοια ότι το κυνήγι του Σταυρού δεν μπορεί παρά να επηρεάζει όλους όσους κατεβαίνουν στο στίβο των εκλογών. Μάλιστα. Είμαστε ωστόσο, προσωπικά μπορώ να μιλήσω έτσι, ανακουφισμένοι, γιατί επιτέλους θα κληθεί ο λαός να πάρει την απόφαση εκείνη που θα δημιουργήσει μια καινούργια σελίδα στην πολιτική, κοινωνική και εθνική ζωή της χώρας μας. Ωραία. Μάλιστα. Κύριε Εμμανουηλίδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το σχόλιο σας. Για να δούμε. Ξεκινάει λοιπόν και επίσημα. Καλή. Καλή δύναμη σε όλους τους συνυποψηφίους. Αυτό, αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά, ευχαριστούμε. Λοιπόν, από το ΣΥΡΙΖΑ πάμε στο ΠΑΣΟΚ Κινάλ να καλησπερίσουμε τον υποψήφιο βουλευτή Καβάλας του ΠΑΣΟΚ Κινάλ, τον κύριο Δημήτρη Παπουτσί, τον οποίο ακούσαμε και νωρίτερα και για την άποψη την οποία εξέφρασε και για το κομμάτι των κυβερνήσεων για την υπουργοποίηση πρώην υπουργών του ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Παπουτσί, την καλησπέρα μας. Γεια σας. Καλησπέρα κύριε Παπουτσί. Σε όλους τους τηλεθεατές του ένα Channel, στην κυρία Βλαμίτσο, στον κύριο Τζιμιδάκη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε, να είστε καλά. Τώρα, κύριε Παπουτσί, πάμε λίγο να περάσουμε στο θέμα μας. 21 Μαΐου η καθοριστική ημερομηνία. Οι πρώτες κάλπες θα στηθούν λοιπόν την συγκεκριμένη ημερομηνία. Πάμε λίγο να δούμε αρχικά το δικό σας μήνυμα. Όπου το ΠΑΣΟΚ βλέπουμε ότι σιγά σιγά ήδη εδώ και καιρό έχει προετοιμαστεί με την ανακοίνωση των ψηφοδελτίων, έτσι. Πράγματι έτσι είναι. Είμαστε σαν έτοιμοι από παλιά. Ούτως ή άλλως είχαμε μπει ουσιαστικά σε μία προεκλογική περίοδο, έτσι όπως σημειολογικά και συμβολικά, αλλά και με πρωτοβουλίες καθημερινά την σηματοδοτούσαν οι πρωτοβουλίες του Πρωθυπουργού και των άλλων πολιτικών αρχηγών. Τώρα ξέρουμε και την ημερομηνία που με όρους ακρίβειας, με βάση την ανακοίνωση που λίγες ώρες πριν έκανε ο ίδιος ο κ. Μητσοτάκης, οι εκλογές θα διεξαχθούν στις 21 Μαΐου. Εμείς, όπως παρατηρήσατε σωστά, ήμασταν οι πρώτοι που ανακοινώσαμε το μεγαλύτερο ποσοστό των υποψηφίων μας σε όλα τα ψηφοδέλτια στην επικράτεια. Και τώρα τα ψηφοδέλτια μας έτοιμα, πλήρη, αξιόμαχα και σε ένα πολύ σημαντικό βαθμό ανανεωμένα. Θα δώσουμε αυτόν τον αγώνα στην υπεράσπιση των θέσεών μας, αλλά και καταθέτοντας με υπεύθυνο, τεκμηριωμένο και χρήσιμο για την χώρα μας δημόσιο λόγο, τις θέσεις μας για όλα τα μεγάλα και ανοιχτά ζητήματα που αφορούν στη χώρα, που και αυτά κυρίως πρέπει να μας απασχολήσουν σε αυτήν την πολιτική αναμέτρηση, σε αυτήν την εκλογική διαδικασία. Οι πολίτες, κατά τη γνώμη μας, πρέπει και οφείλουμε εμείς γι' αυτό να είναι όσο δυνατόν πληρέστερα ενημερωμένοι, με ακρίβεια, με αλήθεια, και κυρίως εστιάζοντας στην πολιτική κατά την αριστοτελική έννοια, όχι στην παραπολιτική, που σε τελευταία ανάλυση μπορεί πολλές φορές να προκαλεί το ενδιαφέρον, αλλά
ουσιαστικά μας οδηγεί έξω και μακριά από την ουσία των προβλημάτων. Ωραία, κύριε Παπουτσή, να σας κάνω την ερώτηση που έκανα πριν και στον κύριο Μανουλίδη και που πιθανόν να την κάνω και σε άλλους υποψηφίους από τις διάφορες παρατάξεις και τα κόμματα. Εσείς τώρα έχετε εδώ στην περιφέρεια τη δική μας, στον νομό της Καβάλας, έχετε άγχος, υπάρχει κινητικότητα με την ανακοίνωση, επίσημη ανακοίνωση των εκλογών. Ξεκινάτε τώρα τον αγώνα σας λίγο πιο έντονα. Κοιτάξτε, τώρα είναι οριοθετημένη χρονικά η περίοδος που ακολουθεί και άραγε πρέπει να προβούμε σε πιο συγκεκριμένες πολιτικά ενέργειες που έχουν ως ορίζοντα την διεξαγωγή των εκλογών την ημέρα της Κυριακής της 21 του Μάη. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα πρέπει να υπολογίσουμε μεταξύ άλλων ότι έχουμε και ένα διάστημα των εορτών του Πάσχα, όπου επίσης για λόγους αυτονόητος υποχωρεί ο πολιτικός λόγος και δίνουμε μεγαλύτερη προσοχή στην έκφραση των θρησκευτικών μας συναισθημάτων, έτσι όπως στη συντριπτική πλειονότητά τους οι συμπολίτες μας εκφράζουν αυτές τις Άγιες Μέρες του Πάσχα. Βέβαια, μετά τις επεδώσουν όλα. Και εμείς οφείλουμε, οφείλουμε να το σεβαστούμε αυτό, έτσι ούτως ώστε να υπάρξει μια καλύτερη αρμονία μέσα στην κοινωνία. Μάλιστα. Ξέρουμε τι πρέπει να γίνει. Άγχος προσωπικά δεν έχω, πρέπει να σας διαβεβαιώσω. Άλλωστε κατέρχομαι για 7η φορά ως υποψήφιος βουλευτής στις εθνικές εκλογές. Έχω, αν θέλετε, την χαρά να συμπεριλαμβάνεται η υποψηφιότητά μου ανάμεσα σε άλλες 5 νέες υποψηφιότητες που αφορούν σε συντρόφους μου που για πρώτη φορά κατέρχονται στο όμορφο αυτό και συναρπαστικό στίβο της πολιτικής δράσης, και φυσικά θεωρώ χρέος μου και από τη δική μου πλευρά να συνεισφέρω με την εμπειρία μου, τη γνώση μου στις όμορφες αυτές στιγμές. Ωραία. Που θεωρώ ότι μπορεί να ζήσει κανείς μέσα από ένα συλλογικό αγώνα, έτσι όπως πιστεύω ότι πρέπει να διεξαχθεί, για να νιώσουμε και τη γεύση της χαράς της πολιτικής. Η πολιτική δεν είναι μόνο ένα κυνήγι που πολλές φορές με ματαιόδοξο τρόπο αφορά στην επιδίωξη ικανοποίησης προσωπικών φιλοδοξιών που πολλές φορές μπορεί να γίνονται και αμετροεπείς και να είναι και μεροφιλοδοξίες. Έχει να κάνει και με τη χαρά του να νιώσουμε ότι μπορεί να είμαστε χρήσιμοι και με συλλογικό τρόπο και για το καλό της χώρας μας πρωτίστως, αλλά και για το καλό της παράταξης μας που πρέπει να το υπηρετήσει αυτό το γενικό καλό. Κύριε Παπουτσή, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για το σχολιασμό σας. Καλή δύναμη σε όλους. Καλή επιτυχία σε όλους τους υποψηφίους όλων των συνδυασμών, όλων των δημοκρατικών κομμάτων στην πατρίδα μας που θα πάρουν μέρος σε αυτήν την όμορφη καλή επιτυχία στιγμή για τη δημοκρατία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Να είμαστε κύριοι όλοι. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε τώρα από το ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος να καλησπερίσουμε τον κύριο Θόδωρο Κοντογεωργίου, υποψήφιο βουλευτή Καβάλας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος. Καλησπέρα, κύριε Κοντογεωργίου. Καλησπέρα σας, κύριε Κοντογεωργίου. Καλησπέρα και σε εσάς και στους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν. Λοιπόν, ωραία. Κύριε Κοντογεωργίου, έχουμε και επίσημα ημερομηνία, 21 Μαΐου, η ανακοίνωση των εκλογών. Οι πρώτες κάλπες λοιπόν θα στηθούν εκεί και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος φυσικά δηλώνει έτοιμο με ανακοίνωση ψηφοδελτίων επίσης. Σταθερό το Κομμουνιστικό Κόμμα και στις θέσεις του. Έχουμε ήδη ανακοινώσει, παρουσιάσει το ψηφοδέλτιο του κόμματος που θα δώσει και αυτό από τη θέση του τη μάχη των εκλογών μαζί με όλους τους συντρόφους και τους φίλους οπαδούς συνοδοιπόρους του κόμματος και σε αυτή την εκλογική μάχη, ξαναλέω. Το ΚΚΕ και το προηγούμενο διάστημα, χωρίς καμία διακοπή, χωρίς καμία ανάπαυλα, ήταν σε όλους τους μικρούς και μεγάλους αγώνες που έδωσε η εργατική τάξη, που δώσαν αυτοαπασχολούμενοι, αγρότες, ήταν εκεί, ήταν μπροστά, πήρε πρωτοβουλίες, πρωτοστάτησαν τα μέλη και τα στελέχη του στο να διεκδικηθεί η ικανοποίηση των αναγκών τους, των δικαιωμάτων τους και να εκφραστεί, ας πούμε, έτσι, η θέληση του λαού να εξασφαλίσει άλλοτε την καθημερινότητά του απέναντι στην ακρίβεια,
να κατοχυρώσει τα σπίτια του απέναντι σε πληστηριασμούς και στα κοράκια των φανς, να κρατήσει τη δουλειά του, να απαντήσει σε ομαδικές απολύσεις, να αντιμετωπίσει πάση περιπτώσει την αντιλαϊκή πολιτική που εφάρμοσαν και εφαρμόζουν μέσα σήμερα. Κύριε Κοντογεωργίου, ποιο είναι το χαρακτηριστικό αυτών των εκλογών? Σε αυτές τις εκλογές μπορούμε να πούμε το εξής. Ο λαός έχει τεράστια πείρα. Δοκίμασε κυβερνήσεις μονοκομματικές, δοκίμασε κυβερνήσεις συνεργασιών, δοκίμασε κυβερνήσεις του ΣΥΡΙΖΑ, της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ, κατά ζεύγη, σε τριάδες, με διάφορα συμπληρώματα. Θυμόμαστε όλοι κτλ. Υπάρχει λοιπόν μια τεράστια πείρα, η οποία αποδεικνύει ότι όποια κόμματα και αν συγκροτήσουν μια κυβέρνηση, εφόσον αυτή έχει προσανατολισμό αντιλαϊκό, έχει προσανατολισμό να υπηρετήσει τις απαιτήσεις του μεγάλου κεφαλαίου, τις απαιτήσεις των επιχειρηματικών ομίλων, να το πούμε όσο γίνεται πιο απλά, τότε σίγουρα θα τσαλαπατήσει τις λαϊκές ανάγκες, θα τσαλαπατήσει τα δικαιώματα του λαού, θα εφαρμόσει σκληρά μέτρα προκειμένου να μεγιστοποιηθούν τα κέρδη, να γίνουν όσο γίνεται μεγαλύτερα δηλαδή, και να παραχθεί ένας πλούτος τον οποίο τελικά θα καταλήξει στα χαρτοφυλάκια των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων. Αφήνοντας το λαό απροστάτευτο, αφήνοντας το λαό πολλές φορές στον δρόμο, να κινδυνεύει η ζωή του, να πηγαίνει στο μεροκάματο και να μην γυρνάει στο σπίτι του, και όλα αυτά που τα γνωρίζουμε, τα βλέπουμε και εμείς τουλάχιστον κάθε μέρα και όσο πιο συχνά γίνεται, βρισκόμαστε και στους χώρους δουλειάς και σε όλα αυτά τα συμβάντα που δυστυχώς αντιμετωπίζουμε, με τα εργατικά ατυχήματα, με απολύσεις, ένα σωρό πράγματα, με τα οποία παλεύουμε μαζί με τους εργαζόμενους για να αντιμετωπίσουν αυτή την τραγική κατάσταση που βιώνουν όλα αυτά τα χρόνια. Κύριε Κοντογεωργίου, σας ευχαριστούμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το σχολιασμό. Ένα πράγμα θα ήθελα πριν κλείσετε να πω ότι το μήνυμά μας είναι όσο πιο ισχυρό θα είναι το ΚΚΕ την επόμενη μέρα των εκλογών, τόσο πιο πολύ θα έχει διασφαλιστεί το συμφέρον του λαού. Μάλιστα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πάμε τώρα στο κόμμα της Ελληνικής Λύσης. Να καλησπερίσουμε τον τομεάρχη εργασίας της Ελληνικής Λύσης, υποψήφιο βουλευτή Καβάλας. Τον κύριο Δημήτρη Πιπεριά. Καλησπέρα, κύριε Πιπεριά. Καλησπέρα, κύριε Πιπεριά. Καλησπέρα, κυρία Βλαμίτσου, κυρία Τζεμιδάκη και σε όλους τους τηλεθεατές μας. Λοιπόν, το σχολιασμό σας, κύριε Πιπεριά, όπως έχουν κάνει και οι προκάτοχοι σας τώρα πριν από λίγο, 21η Μαΐου, εκλογές. Ναι, επιτέλους ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός την ημερομηνία των εκλογών. Εντάξει, το αναμέναμε όλοι ότι θα πήγαινε στις 14 ή στις 21 Μαΐου. Μας είχε προειδιάσει γιατί είχε πει ότι θα γίνουμε στο Μάιο. Η Ελληνική Λύση είναι πανέτοιμη εδώ και πολύ καιρό για τις εκλογές. Είναι έτοιμα τα ψηφοδελτιά μας, έχουν κλείσει όλοι οι νομοί. Απλώς μένει τώρα να κινηθεί και επίσημα από το κόμμα. Εγώ σαν υποψήφιος του νομού Καβάλας και αυτή τη φορά 4 χρόνια φυσικά δεν σταμάτησα να κάνω αγώνα για το κόμμα και σαν τομεάρχης εργασίας του κόμματός μου είχα πολλή δράση, πολλές ερωτήσεις και για το εργασιακό και για το ασφαλιστικό και για θέματα συνταξιοδότηση, για ένα σωρό άλλα θέματα της τοπικής κοινωνίας μας, με πάρα πολλές ερωτήσεις στη Βουλή. Και καθημερινά και λόγω εργασίας ήμουνα σε χωριά, σε καφενεία. Δεν σταμάτησε λέει να γυρίζει το νομό Καβάλας, οπότε... Δηλαδή γνωρίζουν τα της ελληνικής λύσης, κύριε Πιπεριά. Ο Καβαλιώτης, ψηφοφόρος, γνωρίζει το πρόγραμμα της ελληνικής λύσης και τα πιστεύω της. Εφόσον 4 χρόνια τώρα κάνετε αγώνα για το συγκεκριμένο, για το κόμμα αυτό. Ναι, κοιτάξτε, αυτό. Η ελληνική λύση είναι ένα κόμμα το οποίο έχει δημιουργηθεί, που έχει σαν πρώτες προτεραιότητες στην παραγωγή πλούτου και την ανάπτυξη του πρωτογενούς τομέα. Εκεί είναι το 50% του προγράμματός μας, δηλαδή στη στήριξη των αγροτών,
των κτηνοτρόφων, των αλλιέων και των μικρομεσαίων επιχειρηματιών. Εκεί είναι το βάρος του προγράμματός μας. Βέβαια και στα εθνικά θέματα έχουμε πολύ μεγάλες διαφορές από τα άλλα κόμματα και γι' αυτό δεν προηγεί η ελληνική λύση να συγκυβερνήσει, γιατί φαντάζομαι θα δω το επόμενο ερώτημά σας, όπως κάνουν όλοι. Η ελληνική λύση δεν πρόκειται να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Τα δεκανίκια υπάρχουν ήδη. Η συμφωνία μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ υπάρχει, γιατί ήδη συγκυβερνούν τα τελευταία χρόνια. Αν δούμε το πώς ψηφίζουν τα νομοσχέδια στη Βουλή και με τι ποσοστό είναι αυτό. Η ελληνική λύση είναι απέναντι στη συμφωνία του Πρεσπόρου που αυτοί σέβονται όλοι. Εμείς είμαστε απέναντι στις ανεμογεννήτριες, είμαστε απέναντι στο ζήτημα της Ουκρανίας και στην αποστολή οπλικού όρου συστημάτων. Είχαμε εδώ, κύριε Πιπεριά, χθες και τον κύριο Μπούμπα, τον συνάδελφό σας, ως υποψήφιος και βουλευτής είναι ο κύριος Μπούμπας, έτσι υποψήφιος τώρα βουλευτής των Σερών, και μας ανέπτυξε όλο το πρόγραμμά σας, τουλάχιστον στον χρόνο που είχε στη διάθεσή του. Ναι, οπότε αυτά που μας λέτε εσείς θα... Και ο Μπούμπας είναι από τους πιο διαβασμένους βουλευτές του Κοινοβουλίου, να ξέρετε. Και να σας δώσει μια πληροφορία που πιθανόν να μην την είπε, γιατί δεν είδα τη συνέντευξη. Ο Κώστας Μεγάλος και στην Καβάλα. Ναι, αυτό μας το είπε πρώτα απ' όλα, κύριε Πιπεριά, το συγκεκριμένο. Κύριε Πιπεριά, να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία. Πριν κλείσει, Απόστολε, ένα σχόλιο ακόμη θέλω από τον κύριο Πιπεριά. Πιστεύετε ότι θα στηρίξει θέση ελληνικής λύσης στις βουλευτικές έδρες ο Καβαλιώτης, κύριε Πιπεριά? Κοιτάξτε, από δημοσκοπήσεις που έχω γίνει και από πληροφορίες που έχω βέβαια από πολύ δυνατές πηγές, είναι ότι η ελληνική λύση βγάζει έδρα στην Καβάλα. Τώρα, αυτό απομένει βέβαια να εκφραστεί και στην κάλπη. Μάλιστα. Απλώς εγώ αυτό που θέλω να, το μήνυμα που θέλω να περάσω από την εκπομπή σας, και θέλω να είναι καθαρό και πολύ δυνατό. Λοιπόν, όταν θα φτάσουν, καταρχάς πρέπει να ψηφίσει όλος ο λαός. Πρέπει να φτάσουν όλοι στην κάλπη και να καταλάβουν ότι η αποχή δεν είναι ούτε τιμωρία για το πολιτικό σύστημα. Αντιθέτως, βολεύει το πολιτικό σύστημα για τα μεγάλα κόμματα να μην πηγαίνουν οι πολίτες στην κάλπη και να κάνουν αποχή. Ο εφιάλτης τους είναι το να φτάσουν όλοι αυτοί στην κάλπη. Γιατί ξέρουν ότι αν φτάσουν στην κάλπη δεν θα ψηφίσουν τα μεγάλα κόμματα, με αποτέλεσμα να πάθουν τεράστια ζημιά. Οπότε, όχι στην αποχή, όλοι στην κάλπη, να εκφραστεί όλη αυτή η δυσαρέσκεια που υπάρχει στο λαό και στις κάλπες. Κύριε Πιπεριά, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ για το βήμα που μου δώσατε. Καλό αγώνα και καλή επιτυχία. Λοιπόν, περνάμε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγα λεπτά και πάλι εδώ. Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι. Εδώ είμαστε, εκπομπή Αναλυτής Συνέχεια. Συνεχίζουμε και σήμερα με το θέμα της επικαιρότητας που είναι η ανακοίνωση των εκλογών. Πάμε να καλησπερίσουμε την κυρία Μέρη Χατζικωνσταντίνου. Είναι δικηγόρος και πολιτευτής της Νέας Δημοκρατίας εδώ στην Καβάλα. Για να ακούσουμε λίγο και το σχολιασμό της κυρίας Χατζικωνσταντίνου όσον αφορά τις εκλογές. Καλησπέρα σας, κυρία Χατζικωνσταντίνου. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους τους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, έχουμε σχόλια από όλους τους πολιτικούς χώρους σχεδόν. Θέλαμε και το δικό σας. Επίσημη ημερομηνία, 21η Μαΐου πλέον οι εκλογές. Σας ακούμε. Γνωρίζαμε την ημερομηνία εδώ και αρκετές ημέρες. Γνωρίζαμε ότι γίνεται η απαραίτητη προετοιμασία και το κόμμα έχει προετοιμαστεί και εμείς ήμασταν έτοιμοι. Περιμέναμε την επίσημη ανακοίνωση του Πρωθυπουργού. Αυτό που θέλουμε και περιμένουμε όλοι είναι να ανακοινωθούν φυσικά και τα επίσημα ψηφοδέλτια. Ναι, αυτό το είπαμε και στην αρχή, κυρία Χατζικωνσταντίνου. Ναι. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι είναι μια εκλογική αναμέτρηση στην οποία θα πρέπει ο καθένας να δείξει τι έχει, ποια είναι η ατζέντα η πολιτική, τι δυνατότητες έχει και πλέον πέρα από την συσπήρωση που είναι απαραίτητα στη δική μας παράταξη, απαραίτητη είναι σίγουρα και η αν θέλετε προβολή των συγκριτικών πλεονεκτημάτων που έχουν
που έχουμε στη Νέα Δημοκρατία σχετικά με τα υπόλοιπα κόμματα και τις υπόλοιπες κομματικές παρατάξεις. Εσείς έχετε άγχος τώρα ως παράταξη και ειδικά σε τοπικό επίπεδο ή περιφερειακό για τις εκλογές τώρα που πλέον και επίσημα έχουν ανακοινωθεί? Κυρία Βλαμίτσου, άγχος δεν υπάρχει για τις εκλογές. Άγχος υπάρχει για την επόμενη μέρα για να έχει διακυβέρνηση σωστή αυτή η χώρα. Το πολιτικό μας άγχος έχει να κάνει με το αν την επόμενη μέρα η χώρα θα είναι σε κυβερνησία ή όχι. Γιατί δυστυχώς αυτός ο εκλογικός νόμος έχει δημιουργήσει αυτό το πρόβλημα. Και θεωρούμε ότι η Ελλάδα, ειδικά αυτές τις εποχές, τις οποίες έχει ανακάμψει οικονομικά, αλλά έχει και δυσκολίες μπροστά της να αντιμετωπίσει, χρειάζεται μια ισχυρή κυβέρνηση, έχοντας δύσκολους γείτονες, έχοντας γενικά στο γεωπολιτικό γίγνεσθε της των Ανατολικών Βαλκανίων ένα ισχυρό ρόλο και μια ισχυρή θέση. Δεν είναι εποχή για πειραματισμούς. Δεν είναι εποχή για επιπολαιότητες και ο Έλληνας πολίτης αρκετά πια στο παρελθόν έχει γίνει πειραματόζωτο, όπως επιτρέπει η έκφραση, για τις πολιτικές βλέψεις του καθενός που θέλει να δοκιμάσει κάτι διαφορετικό στην πλάτη του. Ωραία. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο πολιτικό πρόγραμμα στη Νέα Δημοκρατία που έχει ξεκινήσει εδώ και 4 χρόνια και θα πρέπει να συνεχιστεί. Ωραία. Ευχαριστούμε σας πάρα ευχαριστούμε πολύ, κύριε Χατζηκοσταντίνου. Θα έχουμε την ευκαιρία φυσικά, θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και ζητήματα από το νησί της Θάσου. Να είστε καλά. Και καλή φυσικά. Καλό προεκλογικό αγώνα. Να δούμε τώρα και τα ψηφοδέλτια τα οποία θα ανακοινωθούν. Κύριε Κωνσταντίνου, κατά πάσα πιθανότητα θα είναι εντός. Βέβαια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά, γεια σας. Καλά. Γεια σας. Λοιπόν, να πούμε ότι τα ψηφοδέλτια, όπως είπαμε στην αρχή της εκπομπής, θα ανακοινωθούν αρχές της επόμενης εβδομάδος, όπως τουλάχιστον μέχρι στιγμής δείχνουν τα πράγματα. Τώρα, πάμε λίγο στην αυτοδιοίκηση. Γιατί χθες, Μαρία, εμείς μιλήσαμε για ένα θέμα όσον αφορά και το κομμάτι των συνεργασιών. Βέβαια. Έτσι, ήταν και όχι μιλήσαμε απλώς, πολύ μιλήσαμε από αυτό. Με τον κύριο Δράκο, με τον κύριο Κλητσιώτη, με τον κύριο Χρυσανίδη, μιλήσαμε για το συγκεκριμένο θέμα. Δεν μιλήσαμε όμως με την κυρία Ιωσήφιδου. Έτσι, αλλά σήμερα έχουμε την ευκαιρία. Έχουμε την ευκαιρία λοιπόν σήμερα να την καλησπερίσουμε και στο στούντιο διαζώσεις την κυρία Αναστασία Ιωσήφιδου, υποψήφια δήμαρχο Καβάλας με την παράταξη Ώρα Δημιουργίας. Καλησπέρα κυρία Ιωσήφιδου. Καλώς ήρθατε. Χαιρόμαστε που σας βλέπουμε. Βλέπουμε μια δυναμική γυναίκα. Και τώρα θα θέλαμε να μας πείτε και εσείς κυρία Ιωσήφιδου, γιατί χθες ακούσαμε πολλά. Ακούσαμε από τον κύριο Δράκο την προσπάθεια που έγινε από την πλευρά του για μία συνάντηση που είχατε σε ένα κεντρικό καφέ, από ό,τι μας είπε. Δεν έγινε δηλαδή κρυφά κάπου. Οπότε ήταν ανοιχτά όλα, ανοιχτά τα χαρτιά. Μας μίλησε και ο κύριος Κλητσιώτης για την πρότασή του να γίνει και μία δημοσκόπηση για το ποιος τελικά, αν καταλήξετε μετά την δεύτερη συνάντηση που θα έχετε σε μία συνεργασία, ποιος θα ηγηθεί αυτής της συνεργασίας, αλλά ο λόγος σε εσάς, γιατί θέλουμε να τα μάθουμε πολύ καλύτερα. Λοιπόν, καταρχήν καλησπέρα σας. Χαίρομαι που ήδη μιλήσατε και με τον κύριο Κλητσιώτη και με τον κύριο Χρυσανίδη και με τον Μπάμπη τον Δράκο, ο οποίος Μπάμπης Δράκος πραγματικά είναι αυτός που μας προσκάλεσε και τους τρεις να βρεθούμε, μήπως τυχόν βρεθεί κάποιος τρόπος συνεργασίας προκειμένου να κατέβει ένα κοινό ψηφοδέλτιο από την πλευρά της αντιπολίτευσης. Βεβαίως, εγώ να σας πω ότι θέλω μάλλον να διευκρινίσω στους συνδημότες μας για ποιους λόγους καταρχήν δέχτηκα να βρεθώ σε αυτή την συνάντηση. Και το δέχτηκα, μπορώ να πω, με χαρά. Καταρχήν δέχτηκα να γίνει σε έναν δημόσιο χώρο. Ήθελα να είναι σε έναν δημόσιο χώρο και όχι μέσα σε μία κλειστή αίθουσα με κλειστές πόρτες. Δεύτερον, ήθελα να γίνει αυτή η προσπάθεια οποιασδήποτε ενδεχόμενη συνεργασίας, διότι να σας υπενθυμίσω ότι αυτή την προσπάθεια συνεργασίας από την πλευρά της αντιπολίτευσης, εγώ σε προσωπικό επίπεδο και η Ώρα Δημιουργίας τη λέμε ήδη από το καλοκαίρι. Μάλλον θα διευκρινίσω ότι σε προσωπικό επίπεδο το λέω πριν ακόμα μπει μπροστά η Ώρα Δημιουργίας, αλλά και από τη στιγμή που έγινε η Ώρα Δημιουργίας, το έλεγα και το λέγαμε να κάνουμε μία κοινή προσπάθεια. Για ποιο λόγο? Για να εξασφαλίσουμε ότι θα φύγει η σημερινή Δημοτική Αρχή. Διότι με μία κοινή προσπάθεια, κακά τα ψέματα, ενδεχομένως ήδη και από την πρώτη Κυριακή
της εκλογικής αναμέτρησης τοπικής αυτοδιοίκησης που θα γίνει τον Οκτώβριο, γιατί ήδη ο κόσμος λίγο θα μπερδεύεται με τις βουλευτικές εκλογές. Γιατί πολλοί με ρωτάνε κιόλας. Έτσι όπως πάει η κατάσταση, ναι. Έχετε δίκιο. Άρα, το κομμάτι της συνεργασίας ήδη το λέμε από το καλοκαίρι. Αλλά, ήδη από το καλοκαίρι βάζουμε κάποια προϋπόθεση. Δηλαδή, τι να γίνει δημοσκόπηση. Και όποιος με έχει προσεγγίσει σε προσωπικό επίπεδο, ήδη από το καλοκαίρι, του λέω ναι, να κάνουμε την προσπάθεια, αλλά θα κάνουμε τη δυνατότητα, θα έχουμε μία δημοσκόπηση. Δημοσκόπηση, κυρία Ιωσήφιδου, ως προς την συνεργασία, δηλαδή αν ο κόσμος θέλει, ο ψηφοφόρος θέλει συνεργασία, ο Καβαλιώτης, ή ως το ποιος θα ηγηθεί. Θα σας απαντήσω, αλλά μου κάνετε στην ουσία μία διπλή ερώτηση. Θα ξεκινήσω από αυτό που μόλις είπατε, αν ο κόσμος θέλει τη συνεργασία. Αυτό λοιπόν είναι και ο κύριος λόγος που δέχτηκα να πάω σε αυτή τη συνάντηση. Ξέρετε γιατί? Γιατί κακά τα ψέματα. Μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Περπατάμε όλοι. Εγώ θα πω από το καλοκαίρι. Δεν θα βάλω πριν από το καλοκαίρι, γιατί ήδη είναι μακριά από τις εκλογές. Περπατάμε όλοι και ο κόσμος μας το ζητάει. Αυτό είναι λοιπόν που εμένα προσωπικά, σαν Αναστασία Ιωσήφιδου, αλλά και σαν παράταξη ώρας δημιουργίας, παρόλο που φτάσαμε την εποχή που φτάσαμε, γιατί ήδη σας είπα ότι εγώ το λέω ήδη από το καλοκαίρι, παρόλα αυτά όμως το κάλλιο αργά παρά ποτέ, δέχτηκα λοιπόν να πάω σε αυτή τη συνάντηση, η οποία συνάντηση βεβαίως σημειωτέων ήταν σε πάρα πολύ καλό επίπεδο και ανταλλάξαμε όλοι τις απόψεις μας. Επειδή όμως όλοι μας, και εγώ και ο κύριος Χρυσανίδης και ο κύριος Κλουτσιώτης, βρεθήκαμε σε αυτή τη συνάντηση. Όλοι είχαμε ένα κοινό συμπέρασμα. Ποιο συμπέρασμα? Ότι όλοι συμφωνήσαμε ότι η σημερινή Δημοτική Αρχή πρέπει να φύγει. Ναι. Πάμε λοιπόν στο ρεζουμέ. Okay. Όλοι είμαστε υπέρ της συνεργασίας, αλλά ποιο είναι το κύριο ερώτημα που απασχολεί όλους? Ποιος θα είναι επικεφαλής? Επειδή λοιπόν... Λογικό. Επειδή λοιπόν... Λογικό. Απόλυτα λογικό. Επειδή λοιπόν... Εγώ θα πω, εγώ είμαι ικανή. Ο κύριος Κλουτσιώτης θα πει, εκείνος είναι ικανός. Ο κύριος Χρυσανίδης θα πει, εκείνος είναι ικανός. Ή αντίστοιχα τα μέλη της παράταξης του καθενός από εμάς θα θεωρούν περισσότερο ικανό τον επικεφαλή της δικής του παράταξης. Γι' αυτό λοιπόν επανέφερα ποιο, τη δυνατότητα να μας πει ο κόσμος ποιος είναι ο πιο ικανός και ποιος είναι ο πιο ικανός, όχι μόνο σαν πρόσωπο για να προσφέρει στο Δήμο, για να υλοποιήσει έργο στο Δήμο, αλλά και ποιος είναι ο πιο ικανός να κερδίσει και τις εκλογές. Βέβαια. Και μπορεί, έτσι, μα έτσι δεν είναι. Βέβαια. Αυτό. Και το θέμα είναι, κάνοντας λοιπόν μία δημοσκόπηση, καταρχήν θα την κάνει μια εταιρεία. Δεν θα την κάνω εγώ, δεν θα την κάνει ο κύριος Κλουτσιώτης, δεν θα την κάνει ο κύριος Χρυσανίδης. Θα την κάνει μια εταιρεία που αυτή είναι η δουλειά της. Ξέρει τις ερωτήσεις που θα κάνει. Θα κάνει σε ένα ικανό ποσοστό δημοσκόπησης προς τους συνδημότες μας. Εννοείται προς όλους. Γιατί κάποιοι με ρωτάνε, θα είναι μόνο προς νεοδημοκράτες? Εννοείται θα είναι προς όλους. Ψηφίζουν όλοι οι δημότες του Δήμου Καβάλας, δεν ψηφίζουν από έναν συγκεκριμένο κομματικό χώρο. Και μάλιστα τους είπα και ότι έχω, ήδη εγώ έχω κάνει μία έρευνα, ήδη έχω κάνει από μία εταιρεία δημοσκοπική ερωτήσεις, θα κρύψω τώρα στην ποια είναι η εταιρεία δημοσκοπική, και μάλιστα το είπα προχθές στη συνάντηση. Ήδη έχω κάνει εγώ, ας πούμε, μία έρευνα, ένα προσχέδιο. Υπάρχουν μέσα οι ερωτήσεις, τις οποίες φυσικά, αν καταλήγαμε την προχθεσινή ημέρα, την Παρασκευή που βρεθήκαμε, θα έδινα εκείνη την ώρα τη συγκεκριμένη έρευνα. Αυτή τι περιλαμβάνει, την κάνατε για εσάς τη συγκεκριμένη, για την συνεργασία ή για την... Και για τα δύο. Για τα δύο, ωραία. Μα ναι, περιλαμβάνει τα πάντα. Ναι, ωραία. Εντάξει. Ωραία. Σε αυτή λοιπόν την έρευνα εννοείται είναι όλες οι ερωτήσεις μεταξύ όλων μας, ποιος είναι επικρατέστερος, μεταξύ όλων. Εν πάση περιπτώσει,
Να πω λοιπόν ότι καταρχήν συμφωνήσαμε εγώ και ο Ντίνος ο Κλητσιώτης να γίνει μια δημοσκόπηση. Ναι, αυτό είναι το θετικό. Ναι. Έτσι, αυτό είναι το θετικό και μάλιστα είπα ότι μάλλον συμφωνήσαμε να παραπονηρήσουμε ο καθένας από εμάς τις προσωπικές του φιλοδοξίες. Ότι αυτό το ξεκαθάρισα το εγώ και το έχω πει πάρα πολλές φορές. Δεν το κάνω από προσωπική φιλοδοξία. Έτσι. Δεν συμφώνησε όμως ο κύριος Χρυσανίδης. Ο κύριος Χρυσανίδης δεν συμφώνησε για τους δικούς του λόγους, οι οποίοι τους δημοσιοποίησε, γιατί εγώ προσωπικά δεν θα τους δημοσιοποιούσα, αλλά δημοσιοποίησε τους δικούς του λόγους για τους οποίους δεν συμφωνεί ο ίδιος στην δημοσκόπηση. Ανέφερε συγκεκριμένα και μάλλον θα σας τα είπε, δεν ξέρω. Ή μάλλον καλύτερα είναι να πείτε εσείς τι είπε ο κύριος Χρυσανίδης, για να σας πω άμεσα τι απάντησα εγώ στην δική του επιχειρηματολογία, αλλά βασικά να σας πω κάτι. Ναι. Εγώ δεν ήθελα να μπούμε στη λογική ποιος είναι καλύτερος από ποιον. Ναι. Εντάξει, γι' αυτό θεώρησα και θεωρώ την δυνατότητα της δημοσκόπησης. Και από τη συγκεκριμένη συνάντηση συμφωνήσαμε να δοθεί μία μικρή πίστοση χρόνου, μήπως καταλήξουμε σε μία κοινή συμφωνία όλοι μας, δεδομένου ότι οι δύο από τους τρεις συμφωνήσαμε για τη δημοσκόπηση. Άρα δώσαμε μία μικρή πίστοση χρόνου στον κύριο Χρυσανίδη, ας το πούμε έτσι. Ωραία. Μάλιστα. Μία μικρή παύση, λοιπόν, πάμε κύριε λίγο μια ανωτελεία, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Θα επιστρέψουμε σε πολύ λίγα λεπτά και πάλι εδώ μαζί σας για να δούμε και τα υπόλοιπα φυσικά θέματα με την κυρία Ιωσήφιδου. Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι. Εδώ είμαστε 20 λεπτά πριν από τις 4 το απόγευμα. Συνεχίζουμε και σήμερα με τα θέματα της επικαιρότητας. Τοπική αυτοδιοίκηση στο επίκεντρο με την κυρία Αναστασία Ιωσήφιδου, υποψήφια δήμαρχο Καβάλα. Συνεχίζουμε λίγο με το κομμάτι των συνεργασιών και την συνάντηση την οποία είχατε, κυρία Ιωσήφιδου. Εγώ αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι ενδέχεται να υπάρξει και άλλη συνάντηση όμως. Δηλαδή δεν σταμάτησε. Αυτό μας το είπε και ο κύριος Κλητσιώτης. Δεν σταματάει εδώ. Κανονικά, κανονικά με το, συναποφασίσαμε το πρωί της Παρασκευής ότι θα υπάρξει και μία δεύτερη συνάντηση. Βεβαίως ο χρόνος πλέον κυλάει αντίστροφα. Αυτή η δεύτερη συνάντηση δεν μπορεί να είναι το καλοκαίρι. Έτσι, γιατί ο καθένας από εμάς ήδη έχει αρχίσει να φτιάχνει το δικό του συνδυασμό. Οπότε δεν μπορείτε τελευταία στιγμή να πείτε τους ανθρώπους που έχετε προσεγγίσει ότι γίνεται αυτό. Όχι βέβαια. Ναι. Και γιατί να υπενθυμίσουμε, ναι, μένει οι εκλογές είναι τον Οκτώβριο, αλλά ο καθένας από εμάς πρέπει να σχηματίσει και ένα συνδυασμό περίπου με 150 άτομα. Ναι. Δεν είναι ότι κατεβαίνουμε με 10-20 άτομα. Έτσι. Έτσι, άρα σωστά. Εννοείται ότι άμεσα, άρα κατά την προσωπική μου, αν και δεν το οριοθετήσαμε χρονικά, μια εβδομάδα, 10 μέρες. Αυτή είναι η πίστοση χρόνου, κατά την άποψή μου, πρέπει να δοθεί. Από εκεί και πέρα, επαναλαμβάνω, εγώ με τον Ντίνο τον Κλητσιώτη συμφωνήσαμε για μία δημοσκόπηση. Mm. Εδώ είμαστε για να την κάνουμε πράξη. Ωραία. Εσείς τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω και σας μιλάω ως πολίτης, ως καβαλιώτισσα και ψηφοφόρο αντίστοιχα. Εσείς τώρα, κυρία Ιωσήφιδου, είστε και οι τρεις που κατεβαίνετε και βρεθήκατε, και οι τρεις οι παρατάξεις, από το χώρο της Νέας Δημοκρατίας. Mm-hmm. Έτσι. Δεν έγινε λόγος και χθες ούτε καν μας το ανέφερε ο κύριος Δράκος, ίσως και εμείς δεν το ρωτήσαμε, για το αν και κάποιος ακόμη θα εντασσόταν σε αυτήν τη συνεργασία από τους ήδη υπάρχοντες υποψηφίους που έχουν ανακοινώσει. Εδώ δηλαδή, θα μου επιτρέψετε εγώ μείνατε, λοιπόν, σε προσωπικό επίπεδο ήδη έχω διαφοροποιηθεί. Δηλαδή, εγώ κλήθηκα σε συγκεκριμένη πρόσκληση, όχι μόνο εγώ, συγγνώμη και οι τρεις, από τον Πάπη τον Δράκο. Ναι. Okay. Λοιπόν, εγώ ήμουν και είμαι ανοιχτή σε οποιαδήποτε πρόσκληση από οποιονδήποτε συνδυασμό, γιατί μιλάμε για τον Δήμο Καβάλας. Ναι. Εντάξει. Σε λίγο καιρό βέβαια έχουμε βουλευτικές εκλογές. Ήδη έχει ανακοινωθεί επίσημα η πρώτη ημερομηνία των βουλευτικών εκλογών. Η τοπική αυτοδιοίκηση, ειδικά για το Δήμο, δεν είναι κομματικές εκλογές. Είναι τοπικές εκλογές που ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά ότι κυρίως στις δημοτικές εκλογές δεν προσπαθούμε να μην κομματικοποιούμε οποιαδήποτε κατάσταση. Εντάξει. Mm. Και ήδη μάλιστα και στον Πάπη τον Δράκο όταν με πήρε τηλέφωνο, εγώ του είπα ότι είμαι ανοιχτή να προσκληθεί και οποιοδήποτε άλλος αντιπολίτευσης στη συγκεκριμένη συνάντηση. Μάλιστα. Μάλιστα. Ωραία. Και αυτό είναι πάρα πολύ όντως. Όχι, καλά κάνετε και μας το διαχωρίζετε αυτό. Και εγώ ήθελα να το ρωτήσω χθες και στον κύριο Δράκο, αλλά εντάξει.
Υπάρχει στο μέλλον ή σε αυτήν την δεύτερη συνάντηση που θα κάνετε και κάποια άλλη προσέγγιση από κάποια άλλη παράταξη? Κοιτάξτε, έχετε κάνει κάποια... εγώ είμαι ανοιχτή γιατί και τώρα το έχω πει και δημόσια. Συγκεντρώνω πληροφορίες και σας το ρωτάω πολύ δειλά, εγώ... γιατί δεν τις έχω οριστικοποιήσει, έτσι δεν τις γνωρίζω απόλυτα, απλά σας εγώ το ρωτάω. Εγώ είμαι απόλυτη, το έχω δημοσιοποιήσει, δηλαδή θέλω να πω ότι δεν το έχω κρατήσει, να το πω μόνο στους 2-3 φίλους γνωστούς. Ναι. Το λέω άλλωστε και στο μέσο ενημέρωσης αυτή τη στιγμή που με φιλοξενείτε. Είμαι ανοιχτή στον οποιοδήποτε. Ωραία. Σε αυτή τη συνάντηση, ναι. Μακάρι ο Μπάμπης ο Δράκος να καλέσει κι άλλον. Ναι, δεν υπάρχει. Το... απλά ωραία. Η προσπάθεια έγινε από τον Μπάμπη τον Δράκο. Δεν νομίζω ότι είναι σωστό εγώ να πάω κάποιον τέταρτο. Σωστά. Ωραία. Τώρα, κυρία Σιφίδου, να σας πάω λίγο και στα του Δήμου Καβάλας, γιατί είχαμε Δημοτικό Συμβούλιο χθες, στέθηκαν πολλά θέματα επιτάπητος, μάλιστα υπήρξε και επεισοδιακό, ένα ακόμη, θα τολμήσω και να πω. Και έχετε ουσιαστικό ρόλο, κυρία Σιφίδου, μες στο Δημοτικό Συμβούλιο, έτσι, δεν το συζητώ, η φωνή του Δημοτικού Συμβουλίου. Στέθηκαν επιτάπητος, κυρία Σιφίδου, ζητήματα δημοφέλεια από ό,τι έχουμε ενημερωθεί και τι ακριβώς γίνεται τώρα με τη δημοφέλεια και με το Δήμο? Το ρωτάω κιόλας για τη δημοφέλεια, γιατί άλλωστε υπήρξατε και πρόεδρος της δημοφέλειας. Και την έτσι να αγαπάτε το θεσμό. Έτσι, εντάξει, αυτό. Εντάξει, εχθές είχαμε λοιπόν ένα θέμα της δημοφέλειας. Είχαμε μία αναμόρφωση προϋπολογισμού της δημοφέλειας. Και μάλιστα ήταν το πρώτο θέμα στην ημερήσια διάταξη. Δυστυχώς αποδεικνύεται και επαληθεύονται οι όποιοι φόβοι είχα ήδη από το 2019 όταν έβλεπα τους πρώτους προϋπολογισμούς της δημοφέλεια το 2019. Εδώ λοιπόν έχω την αναμόρφωση προϋπολογισμού που έφερε η δημοφέλεια στο Δημοτικό Συμβούλιο για να εγκριθεί. Τονίζω ότι με την τροπολογία Βορύδη πλέον το 23 οι προϋπολογισμοί του νομικού προσώπου της δημοφέλεια έρχεται πλέον στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ενώ πριν υπήρχε το βόλεμα της Οικονομικής Επιτροπής με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Το βόλεμα το βάζω μέσα σε εισαγωγικά για να μην παρεξηγηθούμε κιόλας, έτσι. Για να μην αναλύσω τώρα τους επιμέρους κωδικούς που δεν υπάρχει λόγος και θα ζαλίσω και τους τηλεθεατές μας, πάω στο αποτέλεσμα του προϋπολογισμού που μας έφεραν, της αναμόρφωσης. Αποθεματικό προηγούμενων ετών για κάλυψη εξόδων. Αναφέρεται ένα ποσό 3.039.000 ευρώ που θα δαπανίσει η δημοφέλεια το 2023 για τα έξοδά της, για τις δράσεις, για τα πάντα, από το αποθεματικό, λέει, προηγούμενων ετών. Ξαναλέω το νούμερο, 3 εκατομμύρια το στρογγυλοποιώ για να μην μπερδεύω τους τηλεθεατές. Δεν πρέπει λοιπόν να ρωτήσουμε εμείς οι Δημοτικοί Σύμβουλοι, όταν η ίδια η δημοφέλεια λέει ότι θα δαπανίσει, το ξαναλέω, το 23 3 εκατομμύρια από το αποθεματικό της. Η ερώτηση που πρέπει να κάνω, να κάνουμε, καταρχήν, έχει αυτό το αποθεματικό η δημοφέλεια? Λέει ότι θα το δαπανίσει. Δεν μπαίνω στις δράσεις, τι θα κάνει, πώς θα το κάνει, αν θα το κάνει, αν συμφωνώ ή διαφωνώ. Το έχει. Δεν πρέπει. Να ξέρουμε. Γιατί στην προηγούμενη συναντήριξη του Δημοτικού Συμβουλίου, που ήταν πριν από κανένα δύο εβδομάδες, κάναμε ερωτήσεις και εγώ και τα λοιπά μέλη της αντιπολίτευσης και απάντηση δεν πήραμε. Εχθές λοιπόν, απάντηση. Δεν ξέρατε δηλαδή τι γινόταν με τα οικονομικά της δημοφέλειας? Δεν παίρναμε καμία απάντηση. Εγώ ξέρω τι γινόταν με τον ημερών. Ναι, ζητούσατε, αλλά δεν είχατε όλο αυτό το διάστημα κάποια ενημέρωση για τα οικονομικά. Γι' αυτό τόνισα ότι πλέον έρχονται τα θέματα στο Δημοτικό Συμβούλιο και υπήρχε το βόλεμα της Οικονομικής Επιτροπής. Γιατί αν αυτά τα θέματα ερχόντουσαν προγενέστερα στο Δημοτικό Συμβούλιο, όλοι θα είχαμε την ερώτηση. Εγώ επαναλαμβάνω, ήδη τα έλεγα από τους προϋπολογισμούς. Πάμε όμως στο διατάφτα. Ναι. Εχθές. Απάντηση. Πόσο λέτε να είναι το αποθεματικό? Εδώ λέει ότι θα δαπανίσουν, λέει, 3 εκατομμύρια. Πόσο λέτε? Είναι. Απάντηση, για να μην κουράζω. Ναι. 83.000 ευρώ. Επόμενη ερώτηση. Δηλαδή, περί μια στιγμή. Επειδή είναι λίγο λογιστικές έννοιες, αποθεματικό, ταμιακά διαθέσιμα,
Κάνω διευκρίνηση, λέω, σας παρακαλώ, για να μην μπερδεύουμε και το Δημοτικό Συμβούλιο από θεματικό ταμείο. Πόσα χρήματα έχει η Δημοφέλεια στο ταμείο της. Έτσι, για να το προσδιορίσουμε. Mm. Όταν εγώ, όταν ως πρόεδρος της Δημοφέλεια, όταν παρέδωσα το 19 στη διοίκηση Μουριάδη, ξέρω ότι σας παρέδωσα 3,5 εκατομμύρια. Απάντηση. Σήμερα τα χρήματα της Δημοφέλεια... Εσείς παραδώσατε 3 εκατομμύρια. Εγώ παρέδωσα 3,5 εκατομμύρια. Ναι. Η απάντηση, δεν παραδώσατε 3,5 εκατομμύρια, παραδώσατε 3 εκατομμύρια 400.000 ευρώ. Ναι. Okay. Ωραία. Ναι. Ναι, σήμερα, ναι, λοιπόν, σήμερα τα χρήματα της Δημοφέλεια είναι 1 εκατομμύριο 300.000 ευρώ. Δηλαδή, αν κάνετε μία αφαίρεση, έχουν δαπανηθεί από το 19 ως σήμερα, ωραία, πάνω από 2 εκατομμύρια. Κάντε λίγο μία αφαίρεση, σας παρακαλώ. 3.400 μείον 1.300. Πού πήγαν αυτά τα λεφτά, για να γίνει τι? Πολύ καλή ερώτηση. Γιατί αν γινόταν, ναι, γιατί διευκρινίζω το εξής. Ναι. Το αποθεματικό είναι ένα συγγνώμη. Η δε απάντηση που πήραμε χθες από το Δημοτικό Συμβούλιο είναι το αποθεματικό που είχε η Δημοφέλεια, ήταν επί των ημερών μας 2016, όταν καταφέραμε και πήραμε αυτό το 1,5 εκατομμύριο ευρώ από την απαλωτρίωση της έκτασης της ΚΙΚΑΠΟΥ. Άρα το αποθεματικό... Ναι. Ήταν 1,5 εκατομμύριο ευρώ από την απαλωτρίωση επί των ημερών μας 2016. Κάπου, ναι. Εντάξει. Τα χρήματα, τα ρευστά που παρέδωσα εγώ στη διοίκηση Μουριάδη ήταν 3 εκατομμύρια 400.000 ευρώ. Ναι. Okay. Και τώρα έχουμε έμεινε από το αποθεματικό 80.000 ευρώ και πήγαν κιόλας να με κατηγορήσουν, δηλαδή αν έχετε το Θεό σας, ότι εγώ δαπάνησα το αποθεματικό της Δημοφέλεια, διότι 300.000 ευρώ επί των ημερών μου από το αποθεματικό πήγαν για πού, για σκοπούς επενδυτικούς, για τις μελέτες του πυλοθεραπευτηρίου. Δεν πήγανε για εκδηλώσεις και δράσεις. Άλλο είναι τα χρήματα της Δημοφέλεια, ξέρετε, για να το καταλάβει ο κόσμος. Ναι, το αποθεματικό πρέπει να πηγαίνουν για τις επενδυτικές δράσεις της Δημοφέλεια, για την ακίνητη της περιουσία. Mm. Δεν μπορούν να πηγαίνουν σε Good Water Festival και λέω, ας πούμε, τυχαία. Τυχαία, ναι. Γιατί ήταν χθες στις δράσεις της Δημοφέλεια. Mm. Ο Δήμος Καβάλας έχει την υποχρέωση να χρηματοδοτεί το νομικό πρόσωπο και όχι για ό,τι λέει τη Δημοφέλεια να κάνει, να παίρνετε μέσα από τα χρήματά της, τα ταμιακά της διαθέσιμα και το αποθεματικό της. Άρα ο Δήμος Καβάλος ουσιαστικά έχει πάρει τα χρήματα από τη Δημοφέλεια. Άρα με εντολή Μουριάδη, με εντολή του Δημάρχου, υποχρηματοδοτείτε το νομικό πρόσωπο, γιατί αν θυμάστε το 19 έλεγε δεν θα δίνουμε εμείς λεφτά στη Δημοφέλεια, να βρει τρόπους στη Δημοφέλεια να τα βγάζει πέρα. Τίποτα δεν έγινε όλα αυτά τα χρόνια. Μάλιστα. Και τι κάνει, υποχρηματοδοτεί το νομικό πρόσωπο και στην ουσία το νομικό πρόσωπο αυτή τη στιγμή είναι αμφίβολο αν έχει να καλύψει τη μισθοδοσία των εργαζομένων. Διότι σύμφωνα με τον προϋπολογισμό, αν λοιπόν ο ίδιος ο προϋπολογισμός λέει ότι θα δαπανηθούν 3 εκατομμύρια από ένα αποθεματικό που δεν υπάρχει, και αν ο προϋπολογισμός αυτός υλοποιηθεί στο 50%, άρα τα μισά χρήματα του αποθεματικού, σημαίνει με το 50% υλοποίηση του προϋπολογισμού, με τα στοιχεία που οι ίδιοι μας φέρνουν, στο τέλος του 23 δεν θα υπάρχει ούτε καν αυτό το 1 εκατομμύριο 300.000 ευρώ. Λοιπόν, γίνεται αυτό το πράγμα, το διαπιστώνετε, μπαίνετε σε μια διαδικασία. Το αποτέλεσμα υπήρξε αντίλογος. Μας το είπατε λίγο στην αρχή, αλλά πώς το αντιμετώπισαν οι Δημοτικοί Σύμβουλοι το συγκεκριμένο, το γνώριζαν? Πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Λοιπόν, καταρχήν διευκρινίζω ότι είναι η δεύτερη φορά που έρχεται αναμόρφωση της προϋπολογισμού της Δημοφέλειας στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γίνανε αυτές οι διευκρινήσεις. Εμείς φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, σαν παράταξη δεν το ψηφίσαμε. Το καταψηφίσαμε μάλλον, έτσι. Η παράταξη του Μάκη του Παπαδόπουλου ψήφισε παρόν. Αν το είχε καταψηφίσει και εκείνη, δεν θα είχε περάσει αυτός εδώ επέσχυντος
προϋπολογισμός ή αναμόρφωσή του. Υπερψήφισε τελικά ο κύριος Βαγγέλης Παπάς, αν και έκανε τον πολιτικό του σχολιασμό, καλά τι είναι αυτά που ακούμε, και έκανε τις διευκρινιστικές ερωτήσεις. Τον υπερψήφισε. Το καταψήφισε η παράταξη του κυρίου Ποτόλια. Η παράταξη του κυρίου Βέρου έλειπε ο κύριος Βέρος, ο οποίος στην προηγούμενη συνεδρίαση είχε καταψηφίσει τον αντίστοιχο προϋπολογισμό. Εχθές δήλωσαν την παρουσία τους. Με αποτέλεσμα, με όλα αυτά τα στοιχεία, τελικά να υψηφιστεί αυτή η αναμόρφωση προϋπολογισμού. Και επομένως, στο τέλος του 2023, αν μείνουν 0 ευρώ στο Ταμείο της Δημοφέλεια, να μην ακούω άλλη παράταξη να διαμαρτύρεται. Θα έχει γίνει και με τη δική της συνυπογραφή. Αυτό, ναι. Και βεβαίως, και για να κλείσω με αυτό, κύριε Τσενιδάκη, και όταν ζήτησα ξανά το λόγο από το Προεδρείο, ακούγοντας διάφορα, να πω όχι απλά αόριστα πράγματα, κάποιες ανακρίβειες που άκουγα από τον κύριο Αγγελίδη εναντίον μου, ζήτησα το λόγο από το Προεδρείο, δεν μου το έδωσε ο κύριος Πεφάνης, οπότε όπως καταλαβαίνετε, εννοείται ότι μετά από την καταψήφιση του συγκεκριμένου θέματος, αποχώρησα διαμαρτυρόμενη όχι μόνο για τη διαδικασία και τη συνεδρίαση πώς πήγε, αλλά στην ουσία διαμαρτυρόμενη για το πού πάει αυτό το νομικό πρόσωπο, που επί των ημερών μας ήταν νομικό πρόσωπο παράδειγμα. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή την παρουσία σας σήμερα εδώ. Να είστε καλά. Τι να πούμε, χύμαρος πάλι. Πάμε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Μας πιέζουν πολύ ο χρόνος. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι. Εδώ είμαστε, εκπομπή Αναλυτής Συνέχεια. Ένα λεπτό πριν από τις 4 το απόγευμα. Συνεχίζουμε λίγο και με τα θέματα πολιτικά, εδώ με τη Μαρία τη Βλαμίτσου. Μαρία, παραμένουμε τώρα σε αυτοδιοίκηση, όμως, έτσι. Βέβαια. Και στον αγαπημένο μας τον κύριο Θόδωρο Μαρκόπουλο. Χαιρόμαστε πάρα πολύ, κύριε Μαρκόπουλο, που σας έχουμε στην εκπομπή μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς και σε όλους τους τηλεθεατές του σταθμού σας. Καλησπέρα κύριε Μαρκόπουλε, πρώην αντιπεριφερειάρχης Καβάλας, περιφερειακός σύμβουλος με την παράταξη της Περιφερειακής Σύνθεσης και εκ νέου υποψήφιος, κύριε Μαρκόπουλε. Πάμε λίγο να αναφερθούμε σε κάποια από τα ζητήματα που αφορούν την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Ας πάμε λίγο στο κομμάτι της αντιπεριφέρειας Καβάλας αρχικά, κύριε Μαρκόπουλε. Πώς κρίνεται μέχρι στιγμής τα όσα, γιατί τώρα πλησιάζουν και εκλογές οι περιφερειακές τον Οκτώβρη, τα όσα έχουν γίνει από άποψη αντιπεριφέρειας? Κοιτάξτε, να σας το πω συνολικά και αν θέλετε να το εξειδικεύσουμε συζητώντας. Η θητεία της διοίκησης στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης ουσιαστικά και εν της πράγμαση δικαιώνει το λόγο για τον οποίο ιδρύθηκε η Περιφερειακή Σύνθεση. Έρχεται δηλαδή μία διοίκηση η οποία τελειώνει τη θητεία της σε λίγους μήνες, να έχει έναν απολογισμό ο οποίος είναι περίπου μηδενικός και ο οποίος απολογισμός αυτός έρχεται να δικαιώσει όλους εμάς που υπερβήκαμε τα όρια μας και κάναμε ένα βήμα δυναμικό ιδρύοντας μία παράταξη η οποία έχασε για πολύ λίγο τις εκλογές και μία παράταξη για την οποία η εκτίμηση είναι ότι θα κερδίσει τις επόμενες εκλογές. Αν θέλετε αυτό το οποίο λέω, μπορώ να σας το εξηγήσω με παραδείγματα. Αν θέλετε μπορώ να σας το αναλύσω σε όποιο βαθμό επιθυμείτε. Θέλω να σας πω όμως πιο μπροστά ότι εκείνο που είναι σημαντικό ή εκείνο το οποίο είναι σημαντικότερο δεν είναι το τι λέει ο Θόδωρος ο Μαρκόπουλος ή ότι τι λέει ο Απόστολος Ατζενιδάκης και η Μαρία Ευλαμίτσου, δημοσιογράφοι όντες με μια μακρά εμπειρία στα θέματα της αυτοδιοίκησης. Σημαντικό είναι το τι πιστεύει ο κόσμος. Και ο κόσμος αυτή τη στιγμή εκείνο το οποίο πιστεύει είναι ότι ο χρόνος για αυτή τη διοίκηση έληξε. Ο χρόνος για αυτή τη διοίκηση έληξε δυστυχώς χωρίς αποτελέσματα και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μπροστά σε καταστάσεις στις οποίες βλέπουμε άλλες περιφέρειες να φεύγουν μπροστά
και τη δική μας να μένει ουραγός. Κύριε Μαρκόπουλε, εσείς εισπράτετε μηνύματα από αυτόν τον κόσμο, τον Καβαλιώτη, γενικότερα τον Βόρειο Ελλαδίτη εδώ στην περιοχή μας, ψηφοφόρο, ότι πραγματικά δεν έχει γίνει τίποτα όσον αφορά την περιφέρεια της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Δεν έχουν δει δηλαδή έργο έτσι όπως τουλάχιστον το περίμεναν. Το εισπράττω και το εισπράττω πολύ έντονα. Και να σας πω κάτι, δεν είναι μόνο το ότι το εισπράττω εγώ. Κάποια στιγμή πριν 2 μήνες διεξήχθη μία δημοσκόπηση από εφημερίδα με μία σοβαρή εταιρεία στις 13 περιφέρειες και με συγκρίσιμα αποτελέσματα μεταξύ τους. Η διοίκηση της δικής μας περιφέρειας είναι στις θέσεις των ουραγών. Αντιθέτως, ο κύριος Τζιτζικώστας, ο κύριος Χατζημάρκος, ο κύριος Αγοραστός βρίσκονται παρασάγκες μπροστά. Να σας πω ένα παράδειγμα. Διάβασα μία επιστολή στην δημοσιότητα του Προέδρου της τοπικής κοινότητας Αμυγδαλαιώνα, ο οποίος περίπου εκείνο το οποίο λέει προς τον Περιφερειάρχη είναι ότι δεν μπορεί ο ρόλος της περιφέρειας ή της περιφερειακής ενότητας Καβάλας ή των αντιπεριφερειαρχών να είναι να συνοθούνται στις φωτογραφίες όταν υπογράφεται μία σύμβαση μεταξύ ενός Δήμου και ενός εργολάβου, όταν το έργο το πληρώνουν τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που περνούν μέσα από το ΠΕΠ. Πρέπει, εάν είστε για τις φωτογραφίες, θα πρέπει να εγγυηθείτε τρόπον δεινά ή να παρακολουθείτε τέλος πάντων την πορεία ενός έργου ίδρυψης που επιδρά στην υγεία, στην ποιότητα ζωής των κατοίκων ενός μεγάλου χωριού, μιας συνοικίας της πόλης μας περίπου. Ποια ήταν η απάντηση της περιφέρειας? Πέρασαν 10 μέρες που το διάβασα, φαντάζομαι ότι το διαβάζω. Ναι, γιατί το είχαμε αναφέρει και εμείς εδώ στην εκπομπή μας, κύριε Μαρκόπουλε. Καμία απάντηση. Θέλετε να σας πω ένα δεύτερο παράδειγμα? Έπεσε η γέφυρα μπροστά στο νοσοκομείο. Ήρθε ο Περιφερειάρχης και είπε ότι ανέλαβε να την διορθώσει. Προχθές ξαναδόθηκε παράταση στις μελέτες. Τον ρώτησα πότε θα τελειώσουν οι μελέτες, δεν ήξερε να μου απαντήσει. Τον ρώτησα εγώ προσωπικά, είσαι σίγουρος Περιφερειάρχη ότι μετά την διεύρυνση του δρόμου σε βάρος του οικοπαίδου του νοσοκομείου που εξυπηρετεί την κίνηση, ότι χρειάζεται να γίνει το έργο? Μου απάντησε ότι όταν θα τελειώσουν οι μελέτες θα διαβουλευτεί με ποιον και θα αποφασίσει εάν θα γίνει το έργο. Στο μεταξύ θα έχουν ξοδέψει ένα σωρό χρήματα της περιφέρειας με μια Εγνατία οδό η οποία δεν ανέλαβε κανέναν ουσιαστικό ρόλο αλλά την κατέστησαν έναν μεσάζοντα. Δυστυχώς. Με δική τους ευθύνη. Ναι, ναι. Και ως εκ τούτου περνάει ο καιρός και οι πολίτες βλέπουν να γελιοποιείται μια διοίκηση η οποία δεν είναι σε θέση να αντιληφθεί τις διαστάσεις των ευθυνών της και να δει το τι πρέπει να κάνει. Θέλετε να σας πω και άλλα παραδείγματα? Κύριε Μαρκόπουλε, βλέπουμε όμως πολλές εκδηλώσεις για το Θεαθήνε. Έτσι το λέμε εμείς εδώ οι δημοσιογράφοι. Κοιτάξτε να δείτε, τα πανηγύρια δεν τελειώνουν ποτέ. Το θέμα μας είναι ότι εγώ δεν είμαι αντίθετος στο να γίνονται εκδηλώσεις. Εγώ είμαι υπέρ του να γίνονται εκδηλώσεις, εφόσον αυτές συνοδεύονται και με ένα αντίκτυπο. Με ένα αντίκτυπο ουσίας. Ναι, με ένα αντικείμενο ουσίας. Για παράδειγμα να σας πω, βλέπω έγινε μια εκδήλωση για τις γυναίκες, βραβεύτηκαν κάποιες γυναίκες τη στιγμή που η περιφέρεια σε αυτόν τον τομέα, στον τομέα που θα μπορούσε να απευθύνεται στο γυναικείο επιχειρήν ή στο ρόλο και στη συμβολή της γυναίκας ή στην αντιμετώπιση προβλημάτων που κακά τα ψέματα εξειδικεύονται στο πρόσωπο των γυναικών, παράδειγμα ένα μονογονεϊκές οικογένειες και ούτω καθεξής, είναι απούσα. Δεν έχει κανένα πρόγραμμα, δεν έχει καμία έμπνευση ώστε να έχει καθιερώσει κάποιο πλαίσιο χρηματοδοτήσεων σε αυτή την κατεύθυνση. Όταν είχαμε κάνει την όχι με το Μακαρίτη, τον Γιώργο τον Παυλίδη, ήμασταν καινοτόμοι και πρωτοπόροι. Έκτοτε, όταν ανέλαβε ο σημερινός Περιφερειάρχης, πολύ δε περισσότερο η σημερινή διοίκηση μετά το 19, η έννοια της καινοτομίας, όπως και η έννοια της διεκδίκησης, έχει χαθεί.
θα μπορούσα να σας πω ότι εγώ είμαι υπέρ και του να υπάρχουν ειδικοί σύμβουλοι οι οποίοι να προωθούν την προσπάθεια μιας διοίκησης ενός περιφερειάρχη. Είμαι κατά όμως του να αξιοποιούνται οι θέσεις των συμβούλων έτσι ώστε να μισθοδοτούνται επί 4-5 χρόνια κάποιοι κύριοι απλά για να είναι υποψήφοι στο ψηφοδέλτιο του κυρίου Μέτριου και μάλιστα να ανακοινώνουν και μόνοι τους την υποψηφιότητά τους όντες απόντες και όντες εκτός κάθε ουσιαστικής συνεισφοράς σε αυτό το έργο που έχει να επιτελέσει η περιφέρεια προς τον πολίτη. Λοιπόν, εγώ κυρία Βλαμίτσου, αγαπητή Μαρία Βλαμίτσου και αγαπητέ Απόστολε Ατζημιδάκη και όλοι εμείς δεν είμαστε αντίθετοι για πλάκα απέναντι σε αυτή τη διοίκηση. Ούτε αποφασίσαμε να γίνουμε εισαγωγικά αντάρτες ή να γίνουμε να πάμε σε μια άλλη παράταξη. Και να ξεκινάτε να σχηλώνετε, κύριε Μαρκόπουλε. Διαπιστώσαμε τα προβλήματα και με θλίψη από τη μια μεριά και ικανοποίηση από την άλλη, σχήμα αντικρουόμενο, διαπιστώνουμε ότι είχαμε δίκιο. Κύριε Μαρκόπουλε. Και θα μπορούσα να σας μιλήσω και για τις ευθύνες, όπως για παράδειγμα αύριο θα ακούσετε τις ανακοινώσεις γιατί το συζητούσα προηγουμένως με τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, ο οποίος δίνει τη δική του μάχη και σε αυτό και έξω από τα θέματα της άμυνας για τα θέματα των de minimis ενισχύσεων των καλλιεργητών, των απελοκαλλιεργητών. Αλλά να σας πω ότι η ευθύνη που δεν δόθηκαν όταν έπρεπε να δοθούν ήταν το γεγονός ότι η Περιφερειακή Ενότητα Καβάλας δεν προώθησε και δεν τεκμηρίωσε το αίτημα. Όπως επίσης μπορώ να σας πω και άλλα παραδείγματα. Όπως μπορώ να σας πω ότι αδράνεια βλέπουμε, δηλαδή. Και πλήρη αποχή, πλήρη αποχή από ό,τι καταλαβαίνω. Αλλά να σας πω το γεγονός ότι ενώ υπήρξαν ξενοδόχοι στα όρια της Ασπροβάλτας λίγα χιλιόμετρα ή από τους ξενοδόχους τους δικούς μας και πήραν δεκάδες χιλιάδων ευρώ ενίσχυση από τη μη επιστρεπτέα, οι δικοί μας πήραν 1.500 ευρώ. Κύριε Μαρκόπουλε, έχω ένα ερώτημα από ένα φίλο τηλεθεατή, την καλησπέρα μας κιόλας. Να σας ρωτήσουμε αν γνωρίζετε γιατί υπάρχει συνεχής καθυστέρηση σε ασφαλτοστρώσεις στο επαρχιακό οδικό δίκτυο της Περιφερειακής Ενότητας Καβάλας, όπου η κατάσταση δυστυχώς δεν είναι και καλύτερη δυνατή. Σας ευχαριστώ. Δεν ξέρω την απάντηση. Εκείνο το οποίο ξέρω είναι ότι οψέποτε υποβάλλουμε κάποια ερώτηση και λέμε γιατί είναι τόσο χάλιο ο δρόμος στο τάδε σημείο, πάνε μετά και ρίχνουν λίγη άσφαλτο. Οπότε παίζουν ένα παιχνίδι σαν τη γάτα με το ποντίκι, όπου τους επιστούμε την προσοχή, πάνε μετά από λίγο καιρό και το φτιάχνουν. Προχτές τους επιστήσαμε την προσοχή για κάτι κάγκελα σπασμένα πάνω στο Καβάλας δράμας, μέχρι να γίνει το Περιφερειακό Συμβούλιο, επειδή δεν θα είχαν τι να απαντήσουν, φρόντισαν να αποκατασταθούν. Παίζεται ένα τέτοιο παιχνίδι, δυστυχώς. Δεν είναι το μείζον η ποιότητα του οδικού δικτύου, αν και είναι θέμα ασφάλειας. Μείζον είναι να κατασκευάζονται νέοι δρόμοι, νέοι άξονες. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχει μια υστέρηση. Αναγνωρίζω τη μεγάλη προσπάθεια την οποία κάνουν οι μηχανικοί της Διεύθυνσης Τεχνικών Έργων στην Περιφερειακή Ενότητα στο Διοικητήριο. Αναγνωρίζω όμως το έλλειμμα της διοίκησης να δρομολογήσει και να εξασφαλίσει τις προϋποθέσεις για να μεγιστοποιηθεί το έργο. Στις σημερινές συνεδρίες της Οικονομικής Επιτροπής διαπιστώσαμε ότι το ποσό των χρημάτων που προβλέπεται για τη μισθοδοσία και το είπε η ίδια η διοίκηση, το είπαν και οι υπάλληλοι και οι αιρετοί το παραδέχθηκαν, είναι μεγαλύτερο από τους υπαλλήλους που υπάρχουν. Απλώς η διοίκηση δεν διεκδίκησε ποτέ νέες προσλήψεις. Μάλιστα, μάλιστα. Κύριε Μαρκόπουλε, θέλω να σας πάω λίγο και στο θέμα του φράγματος του Μαρμαρά. Το οποίο και αυτό η αλήθεια είναι ότι το ακούμε πάρα πολύ καιρό. Τώρα δεν έχει υπάρξει κάτι. Τώρα βγήκε νεότερο και λίγο πάλι στην επιφάνεια έτσι, η αλήθεια λόγω είναι των λουτρών των ελευθερών. Το έχουμε συζητήσει αρκετές φορές και με τον κύριο Μαρκόπουλο, όταν ήταν και αντιπεριφερειάρχης. Αλλά και τώρα και από τη νέα διοίκηση περιμέναμε ενδεχομένως να γίνει κάτι. Τι γίνεται με αυτό το θέμα? Τίποτα. Είναι στην ίδια κατάσταση με την οποία βρισκόταν την 31η Αυγούστου του 2019, οπότε ανέλαβαν τη διοίκηση της Περιφερειακής Ενότητας. Δεν έχει γίνει ουσιαστικά κάτι. Υπάρχει μια μεγάλη εμπλοκή με τους κατασκευαστές, οι οποίοι φοβάμαι μήπως κάποια στιγμή τα βροντίξουν και φύγουν.
και ανατινάξουν την όλη υπόθεση. Υποτίθεται ότι η μέρημνα της σημερινής διοίκησης είναι ότι προσπάθησε να επεκτείνει την περιοχή που θα αρδευτεί από το φράγμα. Αυτό δεν είναι αλήθεια, διότι όταν θα γίνει η μελέτη της άρδευσης θα δείξει που μπορεί να φτάσει το νερό, αλλά δεν έχει αξία καμία αρδευτική μελέτη όταν, για παράδειγμα, έχουν περάσει από το 19 τέσσερα χρόνια, βρισκόμαστε στο 2023 και δεν έχει βρεθεί ακόμη ο φορέας ο οποίος θα αναλάβει την ευθύνη της λειτουργίας του φράγματος. Δεν έχει προχωρήσει, πέρα από την εμπλοκή που υπάρχει με τους κατασκευαστές, πέρα από το ότι το έργο ουσιαστικά δεν έχει εξελιχθεί τα τελευταία τέσσερα χρόνια, γιατί διαφορετικά θα έπρεπε να έχει τελειώσει, έγινε ένας προβληματικός καθαρισμός της λεκάνης όπου θα πλημμυρίσει, θα γίνει η λίμνη του φράγματος, και μάλιστα αυτά τα οποία κόπηκαν έχουν αρχίσει να αναβλαστάνουν, επειδή η φύση έτσι λειτουργεί και δεν μπορεί η φύση να ακολουθήσει το ρυθμό μιας προβληματικής διοίκησης, αλλά θα έπρεπε η διοίκηση να τρέξει και να προλάβει. Είμαι ιδιαίτερα ανήσυχος για το φράγμα του Μαρμαρά. Κύριε Μαρκόπουλε. Και είμαι ιδιαίτερα ανήσυχος και για λεπτομέρειες, τις οποίες, αν θέλετε, μία μέρα που θα έχετε πολλή ώρα στη διάθεσή σας, να εδώ εκπομπή πρέπει να κάνουμε εξωτικά. Μαζί. Ναι, ναι. Κύριε Μαρκόπουλε, εγώ θέλω, έτσι, επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο, να σας ρωτήσω το εξής. Όλα τα χρόνια τώρα που είστε σε ένα τραπέζι, ένα κοινό τραπέζι στα περιφερειακά συμβούλια, εσείς όταν καταθέτετε τις προτάσεις σας, όταν επισημαίνετε κάτι, αυτές γίνονται κατανοητές, υπάρχει κοινή πορεία σε μία επίλυση θεμάτων που πραγματικά ταλαιπωρεί τον πολίτη? Όχι, δεν υπάρχει. Δυστυχώς η διαπίστωση η οποία απηχεί την πραγματικότητα είναι ότι έχουμε μία διοίκηση μονοπρόσωπη, στην οποία ένας είναι ο επικεφαλής και οι υπόλοιποι είναι η κομπάρση του θεάσου. Δεν υπάρχει καμία διάθεση συναντήληψης με τις πλευρές της αντιπολίτευσης, και ακόμη και εκεί όπου θα μπορούσαμε να συμβάλλουμε, αυτοί προτιμούν να προχωρούν μόνοι τους με μια λογική η οποία πολλές φορές εκλαμβάνεται και από μένα και από τους άλλους συναδέλφους ως αγοραφοβική, δηλαδή σαν να φοβούνται τον κόσμο, και δρομολογούν τα πράγματα σε μια κατεύθυνση η οποία χαρακτηρίζεται από έλλειμμα αποτελεσματικότητας. Είναι δύο τα βασικά ελλείμματα στην περιφέρεια. Και το λέω με τα λόγου γνώσεως και το λέω χωρίς να είμαι χαρούμενος γι' αυτό. Το ένα είναι η έλλειψη της αποτελεσματικότητας, και αυτό το οποίο προηγείται είναι η έλλειψη του οράματος. Δεν υπάρχει δηλαδή ένας στόχος σήμερα. Υπάρχει μία πορεία τετριμένη και υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι βολεύονται με τη μισθοδοσία τους, ενθυλακώνουν στην τσέπη τους έναν μισθό και από εκεί και πέρα θα είναι και υποψήφιοι με τον Περιφερειάρχη, ο οποίος όμως, από ό,τι καταλαβαίνω, έχει ολοκληρώσει τον κύκλο του και εδώ θα πρέπει να ανοίξει μία καινούργια σελίδα, ένα καινούργιο κεφάλαιο, προκειμένου η περιφέρειά μας να γίνει σαν τις υπόλοιπες περιφέρειες της χώρας, αυτές που χαρακτηρίζονται ως επιτυχημένες. Μάλιστα. Ευχαριστούμε κύριε Μαρκόπουλε, σας ευχαριστούμε πολύ. Θα σας περιμένουμε και στο στούντιο. Εγώ για την πρόσκληση, όποτε με καλέσετε, ευχαριστώ πολύ. Καλό σας απόγευμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Λοιπόν, εδώ είμαστε, τελευταίο μέρος της εκπομπής Αναλυτής για σήμερα, μιας εκπομπής πολιτικής, η αλήθεια είναι. Σήμερα, Μαρίας, ναι, και νομίζω Μαρία, ότι από εδώ και πέρα, μπράβο, Απόστολη, έτσι θα προχωράμε λίγο έτσι, πολύ, έτσι παράλληλα με τα υπόλοιπα θέματα, γιατί η επικαιρότητα τρέχει. Λοιπόν, κλείνοντας την εκπομπή, θα πάμε λίγο πάλι σε μια έτσι περίεργη είδηση, η οποία έρχεται από την Περιφερειακή Ενότητα της Ξάνθης, καθώς είχαμε εξαφάνιση ενός ιερέα. Θα μας δώσει το ρεπορτάζ. Στενάχωρη είδηση. Μπράβο, ναι. Ο συνάδελφος, ο Γιώργος Μαυρίδης από το ξάνθινέα.gr. Δείχνουμε και τη φωτογραφία. Ακριβώς κάτω από τη Μαρία είναι ο ιερέας ο οποίος αγνοείται. Ναι, γιατί... Γιώργο, ναι. Γιώργο, γεια σου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Δεν σε ακούμε καλά, παιδιά. Δεν τον ακούμε τον Γιώργο καλά. Μ' ακούτε. Καλησπέρα. Κόβεται λίγο ήχο σου, Γιώργο. Δες το λίγο. Τα παιδιά λίγο σε βοηθήσουν. Μ' ακούτε μήπως τώρα καλύτερα? Τώρα καλύτερα. Για πες με. Ωραία, γίνεται, λοιπόν, τώρα. Και εγώ σας ακούω.
Έχει σημάνει συναγερμό στις αστυνομικές αρχές της Ξάνθης για την εξαφάνιση ενός ιερέα, τα έθιμα του οποίου έχουν χαθεί από χθες. Πρόκειται για τον πατέρα Γεώργιο από τον ιερό ναό Αγίου Χριστοφόρου Πετροχωρίου. Ο ίδιος κατοικεί βέβαια στο μικρό Τύμπανο, έναν οικισμό κοντά εκεί στο χωριό. Εξαφανίστηκε χθες, έφυγε με το αυτοκίνητό του, έφυγε από το σπίτι του και δεν έδωσε μετά σημεία ζωής με αποτέλεσμα να κινητοποιηθούν οι συγγενείς του. Ήταν σήμερα... παντρεμένος ο ιερέας. Ναι, είναι παντρεμένος, είναι οικογενειάρχης, είναι ένας άνθρωπος ιδιαίτερα αγαπητός και φιλήσυχος. Έγινε η αναφορά σήμερα στην αστυνομία για την εξαφάνισή του και ξεκίνησαν οι έρευνες μάλλον για τον εντοπισμό του. Βρέθηκε το αυτοκίνητό του προς το παρόν. Έχει βρεθεί ένα λευκό αγροτικό αυτοκίνητο που είχε κοντά στην Σταυρούπολη. Είναι το όχημα με το οποίο έφυγε από το σπίτι του. Και εκεί περίπου σε εκείνη την περιοχή έχουν ξεκινήσει οι έρευνες των αστυνομικών, των πυροσβεστών και εθελοντών, οι οποίοι έχουν κινητοποιηθεί για τον εντοπισμό του. Προς το παρόν δεν υπάρχουν νεότερα. Βέβαια, όποιος γνωρίζει κάτι ή μπορεί να έχει κάποια πληροφορία, να τον έχει δει κάπου, μπορεί Γιώργο, να πληθυνθεί. Γιώργο, οι συγγενείς του εκεί, η οικογένειά του, τι λέει, είχε κάποια προβλήματα ο ιερέας? Προς το παρόν, από τις πληροφορίες που έχουμε, δεν φαίνεται να υπήρξε κάποιο πρόβλημα ή να αντιμετώπισε κάτι ο ίδιος κάτι του. Τον ναι, γιατί είναι ένας άνθρωπος ιδιαίτερα ήσυχος, φιλήσυχος και αγαπητός. Αυτό μας έχουν μεταφέρει και οι κάτοικοι. Ασχολούνταν με τον πρωτογενή τομέα, ήταν κάτι, γιατί ανέφερες για αγροτικό, μήπως είναι κάπου σε κάποιο χωράφι, κάτι, οτιδήποτε. Ναι, αυτό δεν το γνωρίζουμε. Δεν το γνωρίζουμε ακόμα, αλήθεια, ναι, δεν έχω τέτοια πληροφόρηση. Μάλιστα. Απλά αυτό το οποίο ξέρουμε είναι το όχημά του βρέθηκε κλειδωμένο, οπότε λογικά βγήκε από το όχημα και το άφησε. Ναι. Οπότε τον αναζητούν. Απλά αυτό που μπορούμε να πούμε και στον κόσμο που μας παρακολουθεί, αν κάποιος τον έχει δει κάπου ή γνωρίζει κάτι, να απευθυνθεί σίγουρα στην αστυνομία. Μάλιστα. Για να δούμε, για να δούμε. Ας ελπίσουμε να υπάρξει αίσιο τέλος αυτή την εξαφάνιση. Τώρα τι να πούμε, τι να πούμε. Ας ελπίσουμε όντως να έχουμε ευχάριστες ειδήσεις. Λευκό αγροτικό λοιπόν φορτηγάκι εντοπίστηκε το όχημα. Στην περιοχή της Σταυρούπολης, όπως μας είπε και ο Γιώργος. Εάν έχετε δει, δείξτε το παιδιά αν θέλετε και πλήρη οθόνη, τον ιερέα, πατέρα δείξτε. Γεώργιο, να τηλεφωνήσετε φυσικά στο 100 αμέσως, να πείτε τον είδα, δείξτε το παιδιά. Δείξτε το λίγο, σας παρακαλώ. Δείξτε το, για άμα τον έχετε δει λοιπόν τον πατέρα Γεώργιο, ο οποίος αγνοείται όπως είπαμε, εκεί από την περιοχή, και από το, είναι μάλιστα ιερέας των ιερών ναού Αγίου Χριστοφόρου Πετροχωρίου, Γιώργο, όπως είπε και ο Γιώργος. Γιώργο, πόσο χρονών ο ιερέας? Δεν είναι μεγάλος η ηλικία, όπως βλέπετε και στη φωτογραφία. Ναι, ναι. Ναι, δεν είναι μεγάλος η ηλικία. Ναι. Είναι πατέρας τριών παιδιών. Μάλιστα, οικογενειάρχης ο άνθρωπος. Τι έγινε τώρα. Βέβαια και έχει αναστατωθεί τώρα η οικογένειά του. Έτσι μένει, όπως μας είπε ο Γιώργος, στο Πετροχώρι, στο μικρό Τύμπανο και είναι ιερέας στην εκκλησία του Πετροχωρίου, έτσι. Μάλιστα, ναι. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πολύ για το ρεπορτάζ. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Καλή συνέχεια. Αν υπάρχουν νεότερα, θέλουμε να επικοινωνήσεις μαζί μας. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο. Λοιπόν, αυτά και με τι τον να ιερέα. Πούμε, κλείνουμε πάλι έτσι πάλι, δυσάρεστα έτσι, σήμερα. Πάλι. Κάθε μέρα κάτι θα γίνει και κάτι θα βγει. Okay. Λοιπόν, κλείνουμε, Μαρία, σιγά-σιγά την εκπομπή μας. Εμείς, κυρίες και κύριοι, θα είμαστε μαζί σας εδώ αύριο στις 2.30 το μεσημέρι, σταθερά μέσα από την εκπομπή Αναλυτής, και μαζί θα τρέχουμε και θα αναλύουμε την επικαιρότητα, την τοπική και περιφερειακή, αλλά και την πανελλαδική. Έτσι, έχουμε πάρα πολλά πράγματα να λέμε από εδώ και πέρα, γιατί 21 Μαΐου είπαμε εκλογές. Από τον Απόστολο Τζεμιδάκη και τη Μαρία Βλαμίτσου, να είστε όλοι και όλες καλά. Ακολουθεί απογευματινό δελτίο ειδήσεων του 1 με την Τζούλια Βασίλειο. Από εμάς μέχρι και αύριο φυσικά εδώ στις 2.30. Καλό σας απόγευμα.